Σας καλωσορίζω όλες και όλους σε αυτό το διαδικτυακό σεμινάριο. Είναι το δεύτερο σεμινάριο, μια σειρά σεμιναρίων που διοργανώνουμε ως Clarin ως υποδομή Clarin που τρέχει στο Ινστιτούτο Επεξεργασίας του Λόγου, του Ερευνητικού Κέντρου Αθηνά. Αυτά τα σεμινάρια διοργανώθηκαν και διοργανώνονται, έχει ακόμα ένα, στο πλαίσιο του έργου Ψηφιακό Τοπίο που χρηματοδοτείται από το ΕΛΙΔΕΚ. Το σημερινό σεμινάριο έχει τον τίτλο «Πώς φτάσαμε στο ChatGPT και τι μπορούμε να κάνουμε μαζί του». Το σεμινάριο αυτό, όπως είπα, διοργανώνεται από το Clarin EL. Δύο λόγια για όσους και όσες δεν ξέρουν τι είναι το Clarin. Το Clarin είναι η υποδομή γλωσσικών πόρων και τεχνολογιών, η οποία δρά σε ευρωπαϊκό και σε εθνικά επίπεδα. Υπάρχει δηλαδή το Clarin ERIC, που είναι η ευρωπαϊκή υποδομή, η οποία έχει κόμβους στο δίκτυό της σε κάθε χώρα που συμμετέχει. Εμείς είμαστε ο ελληνικός κόμβος, το Clarin EL, η Εθνική Υποδομή Γλωσσικών Πόρων και Τεχνολογιών για την Ελλάδα, η οποία τι κάνει, τι προσφέρει το Clarin? Προσφέρει γλωσσικούς πόρους, δηλαδή σώματα κειμένων, λεξικά, σε οποιαδήποτε μορφή, κειμενική, ηχητική, βίντεο κτλ, αλλά και εργαλεία, υπηρεσίες γλωσσικής τεχνολογίας, οι οποίες υπηρεσίες επεξεργάζονται τους πόρους και μπορεί να είναι, για παράδειγμα, σαν αυτά που έχω εδώ, εργαλεία αναγνώρισης προτάσεων, λιμματοποίησης, μορφολογικής, συντακτικής και σημασιολογικής επισημείωσης κτλ. Αυτοί οι πόροι και τα εργαλεία είναι διαθέσιμα στην ακαδημαϊκή, ερευνητική και εκπαιδευτική κοινότητα, αλλά και στο ευρύ κοινό. Είναι ανοιχτά, με άδειες οι οποίες επιτρέπουν τη χρήση τους, και οι υπηρεσίες και οι πόροι είναι αυτά που διαθέτει δηλαδή το Clarin EL, είναι διαθέσιμα σε εθνικό επίπεδο αλλά και σε ευρωπαϊκό. Δηλαδή, κάνοντας εγγραφή κάποιος σε μία εθνική υποδομή, ας πούμε στη δική μας, μέσω αυτής της εγγραφής έχει πρόσβαση όχι μόνο στους πόρους που βρίσκονται στην ελληνική υποδομή, αλλά και σε όλους τους πόρους και τις υπηρεσίες που βρίσκονται αντίστοιχα στις άλλες εθνικές υποδομές. Και έτσι μπορεί να έχει στα χέρια του την πλήρη γκάμα των προσφερόμενων πόρων και υπηρεσιών. Τώρα, για να πάμε στο σημερινό σεμινάριο, όπως είπαμε και πριν, έχει τον τίτλο «Πώς φτάσαμε στο ChatGPT και τι μπορούμε να κάνουμε μαζί του». Είναι χαρά μας να έχουμε καλεσμένο σήμερα για να μας μιλήσει για αυτό το θέμα το Στέργιο Χατζικυριακίδη, ο οποίος είναι καθηγητής της υπολογιστικής γλωσσολογίας στο Πανεπιστήμιο Κρήτης, και χωρίς περαιτέρω καθυστέρηση του δίνω το λόγο και τον ευχαριστούμε πολύ που δέχτηκε να κάνει τη σημερινή εισήγηση στο σημερινό σεμινάριο. Σταματώ εγώ το διαμοιρασμό της Ωραία. οθόνης και δίνω το λόγο στον κύριο Χατζικυριακίδη. Γεια σας, καλησπέρα. Λοιπόν, ας ξεκινήσω με το share screen. Μισό λεπτό. Εντάξει, νομίζω τώρα πρέπει να βλέπετε ένα Ναι, PDF. ναι, μια χαρά. Λοιπόν, η σημερινή παρουσίαση καταρχάς θα έχει δύο μέρη. Δηλαδή, το πρώτο μέρος που θα είναι ουσιαστικά σε μορφή κανονικής εισήγησης. Θα έχει δηλαδή κάποιες διαφάνειες, θα κάνω μια μικρή, σύντομη, μη τεχνική αναδρομή ας το πούμε, βασικά, μάλλον σε βασικά σημεία στην ιστορική αναδρομή της υπολογιστικής μεθοδολογίας που ουσιαστικά μας οδήγησαν σε αυτό που ονομάζουμε τα ChatGPT. Μας οδήγησαν δηλαδή στο να μπορούμε να έχουμε σήμερα εργαλεία από το ChatGPT στην πραγματικότητα. Εκεί μετά θα κάνουμε μια παύση ερωτήσεις επί των διαφανειών και της εισήγησης και μετά θα πάμε στο ίδιο το ChatGPT και θα παίξουμε μαζί του. Και εκεί έρχεται και το μέρος δηλαδή του τι μπορούμε να κάνουμε μαζί του. Θα προσπαθήσουμε να κάνουμε πράγματα που θα έχουν μια εμβέλεια από πάρα πολύ απλά, δηλαδή πώς θα στέλνουμε email σε περίεργους εργοδότες,
για παράδειγμα, αυτόματα, μέχρι να κάνουμε ένα ολόκληρο project στην Python, ας πούμε, που θέλουμε να τρέξουμε μια συγκεκριμένη εργασία. Δηλαδή, πώς θα κάνουμε, ας πούμε, το ChatGPT να μας βοηθήσει στο να φτάσουμε εκεί. Ωραία. Λοιπόν, ξεκινώ. Λοιπόν, καταρχάς, το ChatGPT, φίλος μου, ο υπολογιστικός μοντέλος. Έτσι, αυτό στην αρχή, όταν βγήκε το ChatGPT, τα ελληνικά του ChatGPT λίγο δεν ήταν και πάρα πολύ καλά. Οπότε σε κάποιες από τις πιέσεις που το ασκούσα εγώ, για παράδειγμα, του να ζητήσει μια φορά να με βοηθήσει να βγάλω την Εύα Καηλή από τη φυλακή, ας πούμε. Και αργιόταν επισηματικά και μου έλεγε δεν μπορώ να το κάνω αυτό, διότι είμαι ένας υπολογιστικός μοντέλος. Δεν είχε καταλάβει ακόμα λίγο τη μορφολογία της ελληνικής, οπότε το έχω αφήσει, τοαφέρουμε έτσι. Δηλαδή, ακόμα και τώρα, δηλαδή, μπαίνω μέσα και λέω καλημέρα η υπολογιστική μου μοντέλα. Και μου λέει καλημέρα, σε τι μπορώ να σας βοηθήσω. Έτσι. Οπότε το κρατήσαμε αυτό. Τώρα, αν πάμε λίγο πιο πίσω, φυσικά το ChatGPT δεν φύτρωσε από τη μία μέρα στην άλλη. Για ανθρώπους που ήταν η πρώτη σε επαφή με τα εργαλεία της υπολογιστικής μεθοδολογίας, ίσως να θεωρούν ότι αυτό συνέβη, αλλά οι περισσότεροι από εμάς που ασχολούμαστε κάποια περισσότερα χρόνια ξέρουμε ότι έχει από πίσω δεκαετίας έρευνας και πόνου, δακρύων και τέτοιων πραγμάτων. Έτσι. Λοιπόν, είναι αποτέλεσμα σωρευτική έρευνα σε ένα αντικείμενο που ονομάζεται υπολογιστική γλωσσολογία ή επεξεργασία φυσική γνώση. Το αντικείμενο μετράει ήδη 7 δεκαετίες έρευνα, ίσω και παραπάνω, τότε μέτρησα. Και μιλάμε χοντρικά για την τομή των επιστημών τη γλωσσολογία, τη επιστήμη τη πληροφορία. Και ανάλογα την περίσταση, αλλά και την ερευνητική την εποχή, τείνει να γίνει προς μία από τις επιμέρους κατευθύνσεις που είδαμε. Δηλαδή, ας πούμε, αν πάμε λίγο πίσω στη δεκαετία του 80 και του 90, θα δούμε ότι η θεωρητική γλωσσολογία μαζί με τα μοντέλα που φτιάχναμε εμείς ως υπολογιστικοί γλωσσολόγοι πήγαιναν λίγο χεράκι-χεράκι. Έτσι. Δηλαδή, είχαμε τους θεωρητικούς γλωσσολόγους που έλεγαν: έχω αυτό το τυπικό μοντέλο που νομίζω ότι είναι πάρα πολύ καλό για την γλώσσα. Μπορείς να κάνεις μια υπολογιστική επέκταση. Θα προσπαθήσω. Σήμερα υπάρχει ένα τέτοιο πραγματάκι που πολλές φορές αυτά τα μοντέλα που λειτουργούν καλύτερα μπορεί να παραβιάζουν μέχρι και την τελευταία υπόθεση της θεωρητικής γλωσσολογίας. Έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που είναι λίγο σημείο καμπής και για τη σχέση μεταξύ των υπολογιστικών γλωσσολόγων και των θεωρητικών γλωσσολόγων. Η συνεννόηση είναι πολύ μικρότερη σήμερα. Λοιπόν, τώρα, πώς ξεκίνησαν όλα. Στην αρχή, ουσιαστικά αυτό που βλέπουμε στην πορεία της έρευνας στην υπολογιστική γλωσσολογία είναι ένα πέρασμα από το γνωρίζει στο μαθαίνει, δηλαδή από συστήματα που γνωρίζουν σε συστήματα που έχουν την ικανότητα να μαθαίνουν. Και έχουμε δηλαδή συστήματα που στηρίζονται σε κανόνες, οι οποίοι δίνονται από ειδικούς. Δηλαδή, έχουμε από πίσω τους ειδικούς που είμαστε εμείς, που έχουμε τους καλύτερους κανόνες. Και εφόσον έχουμε τους καλύτερους κανόνες, αυτοί οι κανόνες θα δοθούν και στο σύστημα. Οπότε το σύστημα αυτό θα γνωρίζει και θα ενεργεί ανάλογα σε συστήματα που μαθαίνουν αυτούς τους κανόνες από τα δεδομένα. Και αυτά είναι η διαφορά, η πολύ χοντρική διαφορά ανάμεσα στα συμβολικά συστήματα μέχρι τα συστήματα της μηχανικής μάθησης. Αυτές είναι οι κατηγοριοποιήσεις, έτσι δεν είναι πάντα απόλυτες. Συνήθως όλα τα συστήματα, ακόμα και κάποια συμβολικά συστήματα έχουν και ένα μικρό μέρος που υπάρχει ένα σημείο που υπάρχει ένα σύστημα της μηχανικής μάθησης κτλ. Αλλά σε χοντρικό πλαίσιο έχουμε αυτή τη διαφορά. Έτσι, δηλαδή, πώς ξεκίνησαν όλα, είχαμε The Happy Adventures of Hope Bear που βλέπετε εδώ πέρα, το Coloring Book, αυτές είναι οι συμβολικές μέθοδοι, ας πούμε. Ξεκινάμε εκεί γύρω στις δεκαετία του 70 και του 80, που είπε μια μικρή αρκουδίτσα, δώσουμε ένα σύστημα κανόνων και θα τα φτιάξουμε όλα. Θα μάθουμε τους κανόνες της γλώσσας, θα φτιάξουμε τρομερά υπολογιστικά συστήματα. Συνήθως τι γινόταν τότε, αυτό που συνέβαινε κυρίως ό,τι είχαμε να κάνουμε με συστήματα κατανόησης φυσικής γλώσσας τουλάχιστον, είχαμε μια συνένωση ενός συμβολικού συντακτικού αναλυτή, δηλαδή δεν ξέρω αν έχετε κάνει γλωσσολογία
στο πανεπιστήμιο, έστω και πολύ, πολύ λίγο, θα έχετε δει αυτά τα περίεργα δεντράκια που σας έδιναν στην τυπική γλωσσολογία ή στην εισαγωγή στα επίπεδα γλωσσικής ανάλυσης, που ήταν η πρόταση, αναλυόταν σε ονοματική φράση και ρημηματική φράση, όλα αυτά τα πράγματα. Αυτό τώρα σκεφτείτε το σε ένα σύστημα τυπικό, το οποίο μπορεί να αναλύει τις προτάσεις με αυτόν τον τρόπο. Έτσι. Δηλαδή για κάθε καλοσχηματισμένη πρόταση, γραμματική πρόταση, αν θέλετε, στο βιομηχανό παράδειγμα, εφόσον είχαμε αυτή την ανάλυση αυτή τη καλοσχηματισμένη πρόταση, δηλαδή με λίγα λόγια, μα έλεγε ο συμβολικό αναλυτή ότι όντω αυτή η πρόταση είναι εντάξει, αφού έχω καταφέρει να σα δώσω μια συντακτική ανάλυση, υπήρχε συνένωση με κάποιο είδου λογική σημασιολογία. Δηλαδή, έπαιρνε αυτό το δεντράκι και υπήρχε μια διαδικασία μεταφορά από αυτή την πληροφορία, από αυτή τη συντακτική πληροφορία, σε σημασιολογική πληροφορία. Αυτή η σημασιολογική πληροφορία κυρίως ή μάλλον πάντα, ακόμα και μέχρι σήμερα, σε αυτές τις αναλύσεις, ήταν μια μετάφραση σε μια λογική γλώσσα. Υπήρχε δηλαδή ένα σύστημα λογικής, το οποίο μας έδινε την αναπαράσταση της σημασιολογίας μετά από, με βάση τη δεδομένη συντακτική ανάλυση. Με λίγα λόγια, είχαμε μια αντιστοιχία μεταξύ αφηρημένων συντακτικών δέντρων, αυτά τα δέντρα που ξέρουμε, σε κάποιο είδους σημασιολογία, σε κάποιο λογικό σύστημα. Ωραία. Και τώρα για να σας δείξω κιόλας και κάτι, βλέπετε αυτό το πραγματάκι εδώ πέρα που εμφανίστηκε τώρα. Ένα πολύ... Λοιπόν, αυτός εδώ πέρα που βλέπετε μπροστά σας είναι ένας βοηθός αποδείξεων. Τι είναι η βοηθή αποδείξεων? Είναι ένα σύστημα στο οποίο μας βοηθάει να αποδεικνύουμε μαθηματικά θεωρήματα. Αλλά υπάρχουν και κάποιοι παλαβοί που το χρησιμοποιούν και για την γλωσσολογία. Σε συγκεκριμένη περίπτωση θα σας δείξω τώρα πώς μπορείς να πας από συντακτικές κατηγορίες σε σημασιολογικές πληροφορίες και θα σας δείξω λίγο πώς δουλεύουν αυτές οι αναλύσεις πολύ απλά. Εδώ πέρα βλέπετε υπάρχει μια αντιστοιχία. Αυτό που βλέπετε στα αριστερά σας είναι οι συντακτικές κατηγορίες. Αυτό είναι για παράδειγμα proper noun, αυτό είναι sentence, αυτό είναι clause, αυτό είναι verb phrase, αυτό είναι noun phrase, αυτό είναι adjectival phrase. Όλες δηλαδή οι συντακτικές κατηγορίες που χρειαζόμαστε, ονοματικές φράσεις, ρηματικές φράσεις κτλ. Και στα δεξιά, δεν θα μπω τώρα σε λεπτομέρειες στην όλα αυτά, έχουμε την ανταπόκρισή τους στη σημασιολογία. Δηλαδή αυτή ουσιαστικά είναι η διαδικασία, την τέριαξη τη σύνταξη με τη σημασιολογία. Στα αριστερά, λοιπόν, είναι η σύνταξη, στα δεξιά είναι η ανταπόκρισή του στη σημασιολογία. Έτσι, έχει πάρα πολλές λεπτομέρειες εδώ πέρα. Εδώ πέρα θα δούμε ότι έχουμε και το λεξιλόγιο. Λοιπόν, βλέπετε ότι στο definition της σύζευξης έχουμε και κάποιοι και όντως λογική σημασιολογία. Λέει ότι είναι ένα passion. Ουσιαστικά αυτό εδώ πέρα είναι, για όσους ξέρουν παραπάνω πράγματα, αυτό είναι λάμδα εδώ πέρα. Σου λέει ότι αν έχεις δύο προτάσεις χ και ψ, και αυτές οι προτάσεις συνενώνονται με το end στη γλώσσα, η σημασιολογία αυτών είναι η οική σύζευξη. Σου λέει ότι αυτό είναι τα logical semantics, η λογική σημασιολογία αυτών των δύο προτάσεων. Το ίδιο και για το or κλπ. Λοιπόν, κάτι να το τρέξουμε λίγο αυτό. Να δούμε πώς δουλεύει. Τώρα, παιδιά, δεν χρειάζεται να καταλάβετε τις λεπτομέρειες. Απλά ήθελα να δείτε, γιατί συνήθως κανείς από εσάς δεν έχει δει σε τόση λεπτομέρεια πώς λειτουργούν αυτά τα συστήματα. Και εφόσον το είχα έτοιμο, είπα να σας το δώσω. Λοιπόν, μισό λίγο. Θα κάνω λίγο stop share, γιατί δεν βλέπω αυτή τη στιγμή κάτι το οποίο είναι σημαντικό για να το τρέξουμε στο λεπτό. Το λεπτό θα επανέλθω. Οκ. Ωραία, θα είναι λίγο το font μικρότερο. Εδώ τώρα έχει ένα συστηματάκι το οποίο
Ξεκινάμε να το τρέχουμε αυτό, μισό λεπτό. Μένει στη λειτουργία. Βλέπετε κάτω έχει PN is declared, διάφορα τέτοια πράγματα. Δηλαδή, με λίγα λόγια, ευχαριστώ που μου έδωσε αυτή την αντιστοιχεία. Το κατάλαβα. Μπορούμε να τα τρέξουμε όλα. Απλά θέλω να σας δώσω ένα παράδειγμα. Κοιτάξτε τώρα τι μπορούμε να κάνουμε εδώ πέρα. Έχουμε ένα πράγμα που ονομάζεται theorem. Και λέει, θέλω να μου αποδείξεις ότι η πρόταση John Walks, έτσι, γιατί ουσιαστικά αυτό το πραγματάκι εδώ πέρα που βλέπετε είναι η πρόταση John Walks. Έτσι, με όλες αυτές τις φιωριτούρες που έχει από πίσω που εξαρτώνται από το συντακτικό σύστημα. Θέλω να αποδείξεις ότι η πρόταση John Walk συνεπάγει τον εαυτό της. Θα μου πεις, εντάξει, okay, τι έκανες μέχρι εδώ. Για να δούμε. Μπαίνει σε ένα proof mode, εδώ το σύστημα, και σου λέει, έχω σαν υπόθεση το John Walks και θέλω να αποδείξω το John Walks. Κάτι μας είπες. Υπάρχει μια τακτική που ονομάζεται exact age. Με λίγα λόγια θέλω, για να αποδείξω το κάτω μέρος χρησιμοποίησε απλά την υπόθεση age. Και φυσικά αυτό και γίνεται exact age QED. Ωραία. Το επόμενο και ένα τελευταίο παράδειγμα που θέλω να σας δείξω. Θέλω να μου αποδείξεις ότι από το John Walks συνεπάγει ότι it is not the case that John does not walk. Δηλαδή συνεπάγει τη διπλή του άρνηση. Έτσι. Εδώ πέρα το unfold UCL και όλα αυτά που βλέπετε με το unfold ουσιαστικά θα μας ξεδιπλώσει τα definitions που έχουμε δώσει για όλα αυτά. Δηλαδή το unfold CL θα μας δώσει το definition του CL. Βλέπετε ότι έχει αλλάξει εδώ πέρα. Το unfold POS το ίδιο. Το unfold negation το ίδιο. Δηλαδή βλέπετε τώρα ότι έχουμε φτάσει σε διπλό negation, not και false. Ωραία. Αυτό που είδαμε αυτή τη στιγμή είναι σε μέσα στα άκρη το τρόπος που κάναμε υπολογιστική συμβασιολογία τη δεκαετία του 90. Έτσι, δηλαδή, είχαμε μια σειρά από κανόνες, γιατί ό,τι βλέπουμε εδώ πέρα είναι μια σειρά από κανόνες. Δηλαδή, δεν υπάρχει διαδικασία μάθησης. Βλέπετε ότι όλα αυτά τα parameters, τα definitions και όλα αυτά είναι κάτι που τα δίνει ο χρήστης. Έχουμε δηλαδή έναν άνθρωπο ο οποίος είναι expert, κάνει ένα pairing, μια αντιστοίχηση σύνταξης και συμβασιολογίας, και από εκεί και πέρα έχουμε ένα σύστημα που χρησιμοποιεί λογική συμβασιολογία και προσπαθεί να κάνει κάποιες λογικές συνεπαγωγές. Αυτό είναι ένα σύστημα που θα μπορούσε να είναι ένα σύστημα που μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε αυτό που ονομάζουμε συνεπαγωγή φυσικής γλώσσας ή κειμενική συνεπαγωγή. Φανταστείτε δηλαδή, εάν κάνετε τη σωστή αφαίρεση, ότι στα αριστερά εδώ πέρα υπάρχει ένα κείμενο ολόκληρο, ένα κείμενο από εφημερίδα, το οποίο έχει γίνει συντακτική ανάλυση, και στα δεξιά επίσης ένα άλλο κείμενο, και προσπαθούμε να ελέγξουμε τι σχέση έχουν αυτά τα δύο κείμενα. Έτσι, δεν είναι σημασία. Εδώ έχουμε δύο πολύ απλά τα παραδείγματα, έτσι, δηλαδή μια πρόταση και μια ίδια πρόταση, αλλά θεωρητικά θα μπορούσαμε να έχουμε ακόμα, ας πούμε, και ολόκληρα κείμενα, ας πούμε, λογοτεχνικά, το οποίο φυσικά, αν με ρωτάτε αν είναι δυνατόν να έχουμε με τέτοιες αναλύσεις ολόκληρα λογοτεχνικά κείμενα, εντάξει, πρέπει να έχει τρελό να το πιστεύεις, αλλά θεωρητικά θα έπρεπε να είναι δυνατόν. Εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, τώρα, το καλό που είχαν αυτά τα συστήματα και που έχουν ακόμα, δεν έχουν πάψει να το έχουν αυτό το καλό, είναι ότι είναι εξαιρετικά πετυχημένα σε ελεγχόμενα περιβάλλοντα. Δεν σημαίνει αυτό το ελεγχόμενα περιβάλλοντα. Είναι περιβάλλοντα στα οποία η φυσική γλώσσα είναι ελεγχόμενη. Δηλαδή, δεν περιμένουμε εκπλήξεις. Δεν περιμένουμε δηλαδή ότι ξαφνικά θα εμφανιστεί μια συντακτική δομή την οποία δεν έχουμε προβλέψει, ή ότι θα βρεθούν καινούργιες λέξεις, νεολογισμοί εκτός του λεξιλογίου.
Εάν αυτά τα περιβάλλοντα, εάν βρισκόμαστε σε αυτό το περιβάλλον, το οποίο μπορούμε να πούμε ότι μπορούν να βρεθούν αυτά τα περιβάλλοντα. Για παράδειγμα, αν κοιτάξετε αυτό που ονομάζουμε την μαθηματική καθομιλουμένη, δηλαδή στο πώς γράφονται τα μαθηματικά, οι μαθηματικές αποδείξεις, ας πούμε, με πιστική γλώσσα, θα δείτε ότι όντως εκεί πέρα έχουμε ένα περιβάλλον που είναι ελεγχόμενο, δεν περιμένουμε εκπλήξεις εκεί μέσα. Δηλαδή, ας πούμε, σε μια μαθηματική απόδειξη δεν περιμένουμε να εμφανιστεί, ας πούμε, το κύριο όνομα Κυριάκος Μητσοτάκης. Είναι λίγο δύσκολο. Έτσι. Οπότε σε αυτά τα περιβάλλοντα, αυτά τα συστήματα έχουν ακρίβεια και λεπτομέρεια. Είναι αυτό που ονομάζουμε fine grained. Παρ' όλα αυτά, δεν τα πάει καθόλου καλά όταν έχουμε ανοιχτό κείμενο ή γενικότερα μη ελεγχόμενα περιβάλλοντα. Οπότε αυτό είναι ένα πρόβλημα, ένα δίκοπο μαχαίρι σε αυτές τις αναλύσεις, το οποίο επιστώθηκε από πολύ νωρίς, και αυτός ήταν και ο λόγος που σιγά σιγά άρχισαν να εγκαταλείπονται αυτές οι αναλύσεις, ή τουλάχιστον οι πλήρως συμβολικές αναλύσεις. Έτσι, γιατί από την άλλη μεριά αυτό που έχουν οι συμβολικές αναλύσεις που είναι το θετικό τους είναι και η ακρίβειά τους. Ότι δηλαδή ξέρεις ότι δεν θα έχει side effects. Ξέρεις ότι αν έχεις μια κατηγορία συνεπαγωγών που τις κάνει σωστά ένα συμβολικό σύστημα, θα εξακολουθεί να τις κάνει σωστά για πάντα. Έτσι, δεν έχουμε απρόσμενα side effects. Έτσι. Και το άλλο που έχει ένα τέτοιο σύστημα είναι ότι είναι πλήρως εξηγήσιμα. Δηλαδή, όταν σου πει κάποιος γιατί αυτό το σύστημα έδωσε αυτή την απάντηση στο ερώτημα που του έκανα, ξέρεις ακριβώς, μπορείς να κάνεις trace back ολόκληρη τη διαδικασία βήμα-βήμα για να καταλάβεις γιατί αυτό το σύστημα έδωσε αυτή την απάντηση. Και όχι κάτι άλλο. Τώρα, εκεί γύρω ή μάλλον στην υπολογιστική γλωσσολογία από τα τέλη του 1990 και στις αρχές του 2000 άρχισαν να παίρνουν να έχουμε μια αντικατάσταση των μεθόδων, των συμβολικών μεθόδων από μεθόδους μηχανικής μάθησης. Δηλαδή, φτάσαμε στο σημείο που λέμε, εντάξει, παιδιά, δεν χρειάζεται να κάνουμε, ας πούμε, εμείς τους experts και να προσπαθούμε να βρούμε όλους αυτούς τους κανόνες, γιατί ποτέ δεν θα μπορέσουμε να προβλέψουμε όλους τους κανόνες που χρειαζόμαστε, ιδίως όταν έχουμε να κάνουμε open text. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να βρούμε συστήματα τα οποία θα μαθαίνουν τους κανόνες. Και εκεί ξεκινάμε στα τέλη του 1990 μέχρι το 2013-2014, όπου έχουμε την εποπτευόμενη μηχανική μάθηση, όπου χρησιμοποιούνται κάποιοι γενικοί αλγόριθμοι μηχανικής μάθησης. Και όταν λέω γενικοί αλγόριθμοι μηχανικής μάθησης, είναι αλγόριθμοι οι οποίοι δεν είναι συγκεκριμένοι στη γλώσσα. Έτσι. Είναι οι ίδιοι αλγόριθμοι που χρησιμοποιούμε και για το computer vision και για διάφορες άλλες εργασίες. Απλά ουσιαστικά μπορεί να έχουν κάποια handmade χαρακτηριστικά για την εκπαίδευση των μοντέλων. Δηλαδή ένα γενικό αλγόριθμο μηχανικής μάθησης, απλά για τη γλώσσα του λες δώσε σημασία σε αυτό λίγο παραπάνω. Δώσε, ας πούμε, σημασία στο word overlap μεταξύ των δύο προτάσεων. Δηλαδή θέλω έχεις το γενικό τρόπο για να μαθαίνεις, αλλά δώσε, θα έχει και ένα bias το πολύ σε κάποια συγκεκριμένα χαρακτηριστικά που είναι σχετικά με τη γλώσσα. Έτσι. Και ναι, είχαμε αυτό αρκετά με τη λογική. Αυτό θα δουλέψει σίγουρα. Δεν δουλεύει και αυτό πολύ καλά. Αλλά για να καταλάβετε πώς δουλεύει ένας τέτοιος αλγόριθμος, είναι ένας αλγόριθμος ο απελής Bayes για ταξινομητή spam. Έτσι, δηλαδή το σύστημα το οποίο αποφασίζει σε κάθε mail σας, ας πούμε, εάν θα έρθει σε εσάς ή θα πάει στο spam folder. Δηλαδή αν θα δείτε δηλαδή τον Νιγηριανό πρίγκιπα στο inbox ή στο spam folder. Βήμα πρώτο. Αυτός είναι ο αλγόριθμος τώρα, έτσι. Η προετοιμασία των δεδομένων. Πρέπει να χωρίσουμε το σύνολο δεδομένων σε δύο μέρη. Εκπαίδευση και δοκιμή. Έτσι, τι σημαίνει αυτό? Ότι στο τμήμα της εκπαίδευσης θα έχουμε μια σειρά από mail, τα οποία θα είναι επισημειωμένα. Δηλαδή, θα έχεις μια κατηγορία που θα λέει αυτό το mail είναι spam
Και στην άλλη κατηγορία θα σου λέει αυτό το mail δεν είναι spam. Στη δοκιμή τώρα θα έχουμε μόνο τα mail χωρίς την επισημείωση, γιατί σε εκείνο το μέρος θα πρέπει να τεστάρουμε το τι έμαθε το μοντέλο. Έτσι, δηλαδή, αφού έχει δει τα δεδομένα, δηλαδή σκεφτείτε το ως εξής. Παίρνουμε το naive Bayes από το κεράκι και του λέμε αυτό το mail είναι spam, αυτό δεν είναι spam, αυτό το mail είναι spam, αυτό δεν είναι spam κλπ. Το κάνουμε αυτό κάνα δίμηνο, ας πούμε, τον έχουμε ζαλίσει το naive Bayes. Ξαφνικά μία μέρα, τώρα η σειρά σου. Τι είναι αυτό το mail? Είναι spam ή όχι? Τι είναι αυτό το mail? Και καλείται τώρα με βάση την εκπαίδευσή του και το τι έμαθε ο ταξινομητής να μας πει τι πιστεύει. Ή αφήστε το καλύτερα το πιστεύω. Να μην μπλέξουμε. Λοιπόν, βήμα δεύτερο, προεπεξεργασία δεδομένων. Οπότε εκεί για κάθε mail τώρα στο σύνολο δεδομένων, τρέχουμε το κείμενο σε πεζά. Τώρα αυτό είναι ένα σημείο στην υπολογιστική γλωσσολογία που είναι η προεπεξεργασία. Έτσι, που ανάλογα του τι εργασία έχουμε να κάνουμε, υπάρχει και διαφορετικού προεπεξεργασία. Ο χωρισμός του κειμένου σε λέξεις και τέλος καταμετρούμε τη συχνότητα κάθε λέξη. Το βήμα 3 είναι υπολογίζουμε τις πιθανότητες. Για κάθε λέξη υπολογίζουμε την πιθανότητα δεδομένου ότι ένα mail είναι spam και ο υπολογισμός της πιθανότητας της λέξης δεδομένου ότι μια λέξη δεν είναι spam. Αυτά τα παίρνουμε από το σύνολο δεδομένων που έχουμε. Έτσι υπολογίζουμε τις πιθανότητες. Τώρα, το τρίτο σύστημα έχουμε τη λειτουργία, το τέταρτο βήμα, έχουμε τη λειτουργία ανίχνευσης spam. Όπου εκεί ορίζουμε μια συνάρτηση για ταξινόμηση νέων mail σε spam ή μη spam. Το πέμπτο βήμα είναι η δοκιμή του ταξινομητή. Για κάθε mail στα δεδομένα δοκιμής χρησιμοποιούμε τη συνάρτηση ανίχνευσης spam για ταξινόμηση. Δηλαδή τη συνάρτηση που έχουμε ορίσει, τα δεδομένα δοκιμής, δηλαδή σε αυτά που δεν ξέρει το σύστημα αν είναι spam ή spam, του ζητάμε να μας πει αν είναι spam ή όχι. Και το τελευταίο είναι η αξιολόγηση της επίδοσης. Πόσα, ας πούμε, αν είχαμε την περίπτωση της ορθότητας, από τα συνολικά mail, ας πούμε, πόσα μας έχει δώσει τη σωστή επισημείωση, μας έχει πει σωστά δηλαδή ότι είναι spam, και πόσα όχι. Δηλαδή και υπάρχουν μια σειρά από μετρικές που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, οι οποίες επίσης διαφέρουν από task σε task, έτσι, από εργασία σε εργασία. Ωραία. Τώρα, αυτή είναι η μέθοδο της μηχανικής μάθησης που στην υπολογιστική γλωσσολογία πηγαίνουν μέχρι γύρω στο 2014-2015, μέχρι που εμφανίζονται τα νευρονικά δίκτυα. Έτσι, τα οποία νευρονικά δίκτυα εντάσσονται γενικότερα στις μεθόδους της μηχανικής μάθησης. Απλά πλέον επειδή χρησιμοποιούνται κατά κόρον, δηλαδή εάν μπείτε σε ένα συνέδριο υπολογιστικής γλωσσολογίας αυτή τη στιγμή, το 99% των papers και παραπάνω θα βασίζονται σε νευρονικά δίκτυα. Πλέον μπορείτε να τα δείτε και ως ξέχωρα. Δηλαδή κάποιοι ξεχωρίζουν τη μηχανική μάθηση από τη βαθία μάθηση για να μπορεί να γίνει, και συνήθως υπονοείται ότι η μηχανική μάθηση σκέτο είναι η παλαιότερη, ας το πούμε, πιο παραδοσιακή αλγόριθμη μηχανικής μάθησης ήταν αυτούς που είδαμε. Και τα νευρονικά δίκτυα μια κατηγορία από μόνος. Αλλά γενικότερα και τα νευρονικά δίκτυα ανήκουν σε ένα μεγάλο πλέγμα μεθόδων και μοντέλων της μηχανικής μάθησης. Ωραία. Τι είναι τα νευρονικά δίκτυα? Ας δούμε αυτό εδώ. Ένα τεχνητό νευρονικό δίκτυο είναι ένα σύστημα επεξεργασίας πληροφοριών που εμπνέεται από τον τρόπο που τα βιολογικά νευρικά συστήματα, όπως το εγκέφαλο, επεξεργάζονται πληροφορίες. Το βασικό στοιχείο αυτού του συστήματος είναι η καινοτόμα δομή του συστήματος επεξεργασίας πληροφοριών. Αποτελείται από έναν μεγάλο αριθμό διασυνδεδεμένων στοιχείων επεξεργασίας νευρώνων που εργάζονται από κοινού για την επίλυση συγκεκριμένων προβλημάτων. Τα τεχνητά νευρονικά δίκτυα, όπως και οι άνθρωποι, μαθαίνουν μέσω παραδειγμάτων. Εδώ, στη συγκεκριμένη περίπτωση, βλέπουμε σύνδεση με τη μηχανική μάθηση, ότι πρόκειται για κατηγορία μοντέλων μηχανικής μάθησης. Ένα τεχνητό νευρονικό δίκτυο κουρδίζεται για μια συγκεκριμένη εφαρμογή μέσω μιας διαδικασίας μάθησης. Η μάθηση στα βιολογικά συστήματα περιλαμβάνει προσαρμογές στις συναπτικές συνδέσεις που υπάρχουν μεταξύ των νευρών. Αυτό ισχύει και για τα τεχνητά νευρονικά δίκτυα.
Αυτό τώρα είναι αυτόματη μετάφραση από τα αγγλικά, με ελάχιστες τροποποιήσεις, από τον μεταφραστή του Google, ο οποίος είναι πλέον ευρωμεταφραστής. Όχι πλέον, έχει τώρα κάποια χρόνια. Είναι από το 2017 και έπειτα, τουλάχιστον. Και σήμερα νομίζω για όλες τις γλώσσες. Αν παρακολουθείτε την εξέλιξη γενικά των μεταφραστικών συστημάτων, θα δείτε ότι και το τσεκάρατε, ας πούμε, την ακρίβειά τους στην απόδοση συχνά πυκνά, θα βλέπατε ότι εκείνη την περίοδο δηλαδή είχε μια τεράστια άνοδο από τη μία μέρα στην άλλη ουσιαστικά στην ακρίβεια, και αυτό φυσικά έχει να κάνει με το γεγονός ότι πέταξαν όλη την πρώτερη εργασία και τα συστήματα που χρησιμοποιούσε μέχρι τότε η Google για να χρησιμοποιήσουν νευροδίκτυα. Και νομίζω είναι πλέον έχουμε περάσει πλέον από το στάδιο που μπορούμε πλέον να κοροϊδεύουμε τις μεταφράσεις. Εννοείται ότι τώρα μπορέσει να σπάσει ένα σύστημα μετάφρασης, ένα γενικό σύστημα μετάφρασης, δεν είναι και το πιο δύσκολο πράγμα, έτσι. Δηλαδή, τώρα βάλεις, ας πούμε, ένα ποιητικό κείμενο στο Google Translate και να σου βγάλει μια μετάφραση η οποία έχει πολλά προβλήματα. Εντάξει, δεν λέει και τίποτα για το μεταφραστή. Έτσι. Το ερώτημα είναι ποιος άνθρωπος θα την έκανε σωστά την μετάφραση. Δηλαδή πρέπει να ξέρουμε και τι ζητάμε από τα μηχανήματα. Έτσι. Δηλαδή όταν μιλάμε για ένα γενικό μεταφραστή, μιλάμε για έναν αυτό που λέει η λέξη. Ένας μεταφραστής για γενικά πράγματα, για γενικό κείμενο, όχι για ειδικό κείμενο. Ούτε για ποίηση, ούτε για ποίηση, ούτε για λογοτεχνία. Όταν δηλαδή ζητάμε από κάποιον να μας κάνει κάτι για το οποίο δεν έχει εκπαιδευτεί, το πρόβλημα δεν είναι σε αυτό. Δεν είναι το μοντέλο. Το πρόβλημα είναι σε εμάς που δεν καταλαβαίνουμε τι κάνει αυτό το πράγμα. Λοιπόν, η εποχή της βαθείας μάθησης, σας είπα ότι είναι μια προσέγγιση κυρίαρχη, δηλαδή από το 2015 μέχρι το 2019 είχαμε διάφορες τέτοιες αρχιτεκτονικές. Τώρα, εδώ δεν μπορώ να μπω σε λεπτομέρειες τώρα για να σας εξηγήσω τι είναι οι αρχιτεκτονικές αυτές, οι διαφορετικές αρχιτεκτονικές. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι είχαμε μια περίοδο στην οποία είχαμε κάποιες πιο απλές αρχιτεκτονικές, οι οποίες οδήγησαν σε αυτό που ονομάζουμε προεκπαιδευμένα γλωσσικά μοντέλα. Και αυτά τα προεκπαιδευμένα γλωσσικά μοντέλα είναι τα μεγάλα γνωστικά μοντέλα, τα οποία είναι και η βάση, ένα τέτοιο μοντέλο είναι και η βάση του ChatGPT. Έτσι, ξεκινώντας από την περίπτωση του περίφημου BERT. Έτσι, για κάποιο λόγο στην υπολογιστική γλωσσολογία, στην επεξεργασία φυσικής γλώσσας, τους ήρθε να βγάζουν να δίνουν τα μοντέλα ονόματα από το Sesame Street. Έτσι. Ξεκίνησε από το BERT και ακολούθησαν κι άλλα. Είναι το πιο πολύ χρησιμοποιημένο μοντέλο στην επεξεργασία φυσικής γλώσσας τα τελευταία 3-4 χρόνια. Μάλλον τώρα κονταρακτικέται και με το GPT, έτσι, διότι το οποίο GPT είναι το μοντέλο πίσω από το GPT. Και ανήκει στη γενικότερη ομάδα μοντέλων νευρονικών δικτύων που ονομάζονται μετασχηματιστές. Τώρα, πολύ επιγραμματικά και χωρίς να μπούμε σε τεχνικές λεπτομέρειες, τι κάνει το μοντέλο BERT και γενικότερα τι κάνουν αυτά τα μεγάλα γλωσσικά μοντέλα. Δεν είναι μόνο το μοντέλο BERT, αυτά είναι χαρακτηριστικά όλων των μεγάλων γλωσσικών. Το πρώτο πράγμα που κάνουν είναι μεταφορά μάθηση. Έχουν δηλαδή την ικανότητα να μεταφέρουν γνώσεις που λαμβάνονται από τη μία εργασία στην άλλη. Για παράδειγμα, αν θέλετε να το σκεφτείτε με ανθρώπινους όρους. Έχεις μάθει από μικρό παιδί να καβαλάς ποδήλατο, να κάνεις ποδήλατο. Έτσι. Και έρχεται η στιγμή να μάθεις να οδηγείς μηχανή. Όταν πας να μάθεις να οδηγείς μηχανή, δεν ξεκινάς από το μηδέν. Έχει μια σειρά από γνώσεις, οι οποίες είναι κοινές, το πώς θα κρατάς ισορροπία, για παράδειγμα, ή την αίσθηση του προσανατολισμού και όλα αυτά, τις οποίες μεταφέρεις από την πρώτη εργασία που την ξέρεις. Και ουσιαστικά αυτό που πρέπει να κάνεις είναι να κουρδίσεις τον εαυτό σου στην καινούργια εργασία. Και έναν άλλο μηχανισμό, το μηχανισμό που είναι πολύ σημαντικό της αυτοπροσοχής, το original paper που παρουσιάζει το BERT
Λέγεται Attention is all you need. Αυτό ήταν ο τίτλος του paper. Απλοϊκά είναι ένας μηχανισμός που επιτρέπει το μοντέλο να κοιτάει τον περίγυρό του για να καταλάβει καλύτερα την εκάστοτε λέξη. Όλες οι λέξεις συσχετίζονται μεταξύ τους και στο τέλος δίνεται ένα σκορ της πρότασης. Πάρα πολύ απλοϊκά. Το BERT συγκεκριμένα είναι προεκπαιδευμένο τώρα σε δύο εργασίες πρόβλεψης. Η μία είναι, παραδείγματος χάρη, πρόβλεψη την επόμενη λέξη. Έτσι, δηλαδή να μπορεί να προβλέψει με βάση μια πρόταση ή ένα περικείμενο. Ένα συγκεκριμένο σημείο υπάρχει ένα πράγμα που ονομάζεται masking, είναι κρυμμένη δηλαδή η επόμενη λέξη, και ζητάς από το μοντέλο, πες μου τι νομίζεις ότι θα έρθει μετά. Το άλλο που κάνουν καλά αυτά τα μοντέλα είναι η βελτιστοποίηση για άλλες εργασίες. Έτσι, και αυτό έχει να κάνει επίσης και με την μεταφορά μάθησης. Το καλό που έχουν δηλαδή αυτά τα μοντέλα είναι ότι τα παίρνουμε προεκπαιδευμένα, γι' αυτό ονομάζονται και προεκπαιδευμένα. Μπορεί να μην έχουν εκπαιδευτεί για την εργασία που το θέλουμε, αλλά κουρδίζονται εύκολα για αυτή την εργασία. Ή μάλλον μπορούν να κουρδιστούν για οποιαδήποτε εργασία. Έτσι, και έχουμε όντως εντυπωσιακά αποτελέσματα στη ιστορία εργασιών υπολογιστικής γλωσσολογίας. Δηλαδή από τη μετάφραση μέχρι chatbots κλπ. Τώρα, το ChatGPT. Λίγα λόγια για το ChatGPT. Βασίζεται καταρχάς το πρώτο μεγάλο γλωσσικό μοντέλο με την ονομασία GPT-3.5. Σε αυτό βασίζεται και η free έκδοση που οι περισσότεροι θα χρησιμοποιείτε. Τώρα είμαστε πλέον στο 4 και στο εργαστήριο υπάρχει και το 5. Οι διαφορές του 3.5 και το 4 είναι αρκετές όσον αφορά την απόδοση. Τώρα, υπάρχει μια θεωρητική ερώτηση για το αν το ChatGPT είναι ευφυές. Αυτές οι ερωτήσεις εμένα μου δημιουργούν μια, δεν θα το πω απέχθεια, που με παίρνουν σε αμηχανία, γιατί αυτό που έχει πλάκα μάλλον σε αυτές τις ερωτήσεις είναι όταν ρωτάει κάποιος αν το ChatGPT είναι ευφυές, αυτό προϋποθέτει ότι ξέρει τι είναι η ευφυΐα. Και το οποίο δεν είμαι καθόλου σίγουρος ότι ξέρουμε τι είναι η ευφυΐα, και όχι δεν είμαι καθόλου σίγουρος. Είμαι σίγουρος ότι δεν ξέρουμε ακριβώς τι είναι η ευφυΐα. Οπότε δηλαδή μου κάνει εντύπωση που κάποιος ρωτάει, κάνει μια τέτοια ερώτηση, περισσότερες φορές χωρίς να γνωρίζει την αυτή η ευφυΐα. Αν μου το πεις δηλαδή τι είναι η ευφυΐα, δεν θα μπορέσει να σου απαντήσει. Τέλος πάντων, αν υποθέσουμε ότι ο όρος νοημοσύνη συνδέεται με την ικανότητα πολλών πραγμάτων, ας πούμε, αφηρημένη λογική σκέψη, συνειδητότητα, δημιουργικότητα μεταξύ άλλων. Τώρα, κάποια από αυτά φαίνεται να τα επιδεικνύουν τα μοντέρνα συστήματα τεχνητής νοημοσύνης. Ή τουλάχιστον να τα εξομοιώνουν. Εγώ τουλάχιστον θα έλεγα ότι σε κάποιο βαθμό αυτά τα μοντέλα εξομοιώνουν πτυχές αυτού που ονομάζουν νοημοσύνη. Τώρα, αν αυτό κάποιος το θεωρεί νοημοσύνη, ότι δεν είναι ίδια με την ανθρώπινη νοημοσύνη, δεν ξέρω. Εγώ ξέρω να σας πω ότι στο επίπεδο της εξομοίωσης τουλάχιστον μπορούν να κάνουν κάποια πράγματα που πλησιάζουν αυτά που κάνουμε ως άνθρωποι. Κάποια είπα, έτσι. Πάντως, όπως σας είπα, με εξητάρει ότι ακόμα και οι επιστήμονες χρησιμοποιούν τέτοια ερωτήματα που προϋποθέτουν ότι έχουμε καλοσχηματισμένους ορισμούς για ζητήματα όπως η γνώση, η συνείδηση κλπ. Και δεν έχουν καμία ιδέα. Δηλαδή, το να κάνεις μια ερώτηση, ας πούμε, για το αν έχει το ChatGPT συνείδηση. Εντάξει, αυτή η ερώτηση είναι τρελή, έτσι. Δηλαδή, προϋποθέτει ότι ξέρεις τι είναι η συνείδηση. Και αν ήξερες τι είναι η συνείδηση, προφανώς δεν θα μιλούσε μαζί μας. Θα είχες πάρει ένα Νομπέλ τώρα. Θα ήταν λίγο διαφορετικό. Θα μιλούσαμε αλλιώς που λέμε. Τέλος πάντων. Τώρα, αν αυτά τα μοντέλα καταλαβαίνουν τη γλώσσα, ξαναγυρνάμε πίσω στο προηγούμενο ερώτημα. Τι ακριβώς σημαίνει κατανόηση? Για παράδειγμα, ας πούμε, αν πάμε πίσω στον πατέρα μας, ας πούμε, στον Turing, ένας τρόπος να δείξει κάτι τέτοιο, το οποίο, όπως σας είπα, πάει πίσω στο τεστ του Turing, είναι το Turing test. Αν έχεις κάποιον παρατηρητή σε μια συνομιλία μεταξύ ανθρώπου και μηχανή, αλλά δεν ξέρεις ποιος είναι ο άνθρωπος και ποιος είναι η μηχανή, τότε αν δεν μπορείς να του ξεχωρίσεις από τη συμπεριφορά του στη συνομιλία, τότε το μηχάνημα έχει περάσει το Turing test και έχει δείξει δείγματα εύκολα. Αυτό είναι το περίφημο Turing test που μας πάει πίσω στη δεκαετία του 50. Έτσι. Φυσικά υπάρχουν και πολλοί διάφορες κριτικές και
σωστές κριτικές για το τι κάνουν αυτά τα μοντέλα. Ένα από αυτά είναι το περίφημο paper των Bender et al. Που ονομάζει αυτά τα συστήματα στοχαστικούς παπαγάλους, και ουσιαστικά λένε ότι παπαγαλίζουν πράγματα τα οποία έχουν δει στα τεράστια δεδομένα που έχουν δει, χωρίς καμία αναφορά στο νόημα. Αλλά εδώ μπαίνουμε πάντα πάλι στο ερώτημα τι είναι νόημα και μπαίνουμε πάλι σε δύσκολες ερωτήσεις. Για μένα προσωπικά, αν εργασίες όπως η αυτόματη σύνοψη, η συναπαγωγή φυσικής γλώσσας, η αναγνώριση συναισθήματος, η λεξικολογική απόσταση μεταξύ λέξεων χρειάζονται κάποιο είδους κατανόηση για να εκτελεστούν σωστά, τότε ναι, κάποιο είδους κατανόηση την προσομοιώνουν τα μεγάλα ακουστικά μοντέλα. Δηλαδή, εάν για να κάνεις αυτές τις εργασίες με κάποια ακρίβεια χρειάζεται μια κατανόηση, άσχετα ποιος είναι ο ορισμός αυτής της κατανόησης, εάν αυτά τα γλωσσικά μοντέλα μπορούν και προσομοιώνουν σωστά, τότε πρέπει να υπάρχει και κάποιο είδους κατανόηση. Τώρα, αν αυτή η κατανόηση είναι ίδια με την κατανόηση που έχουμε εμείς ως άνθρωποι, ή αν εκτελούν αυτές τις εργασίες με τον ίδιο τρόπο που τις κάνουμε εμείς, κατά πάσα πιθανότητα η απάντηση είναι όχι. Αλλά αυτό είναι άλλο θέμα τελείως. Έτσι. Λοιπόν, τώρα το ChatGPT είναι ένα chatbot τεχνητής νοημοσύνης. Είπαμε ότι στηρίζεται σε ένα μεγάλο γλωσσικό μοντέλο, το οποίο έχει την ικανότητα να παράγει παρκώς σχηματισμένο κείμενο. Το LaTeX που χρησιμοποιώ μας πρόδωσε. Αυτό εδώ πέρα είναι fluent text, έτσι. Μας έκανε κάτι με την κωδικοποίηση για να δούμε τι είναι αυτό το τέρας εδώ πέρα. Μοντέλα σαν το GPT-3,5 έχουν εκπαιδευτεί σε τεράστιο αριθμό δεδομένων και έχει επιπλέον προσαρμοστεί στο να παράγει λεπτομερείς απαντήσεις σε ερωτήματα. Έτσι. Προσέξτε τον όρο λεπτομερής. Δεν προϋποθέτει την έννοια της ορθότητας. Αυτό που λένε για μια φορά ότι είναι... Δηλαδή το ChatGPT θα σου δώσει πάντα απαντήσεις. Κάποιες φορές αυτές οι απαντήσεις μπορεί να είναι τραγικά λάθος. Οπότε χρειάζεται όντως ένα πράγμα, χρειάζεται handle with care, δηλαδή το οποίο προέρχεται πάλι από τις δικές μας απαιτήσεις. Δηλαδή μπορεί να μας ξεγελάσει το ChatGPT στο ότι έχει ένα μοντέλο αλήθεια. Έτσι, το οποίο δεν έχει ένα τέτοιο μοντέλο. Είναι εκπαιδευμένο για να παράγει καλό κείμενο, ωραίο, όμορφο κείμενο. Το ότι μπορεί πολλές φορές να μας δίνει και πραγματικές εισαγωγικά απαντήσεις είναι παράγωγο του να παράγει καλοσχηματισμένο κείμενο. Έτσι. Δεν έρχεται δηλαδή το theory of truth πρώτα και μετά το καλοσχηματισμένο κείμενο. Το theory of truth βγαίνει τυχαία σε εισαγωγικά από το γεγονός ότι παράγει καλοσχηματισμένο κείμενο με βάση πολλές πληροφορίες που έχει δει. Έτσι πρέπει να το έχουμε πάντα αυτό στο μυαλό. Τώρα, παράλογοι και μη φόβοι, μια εύλογη ανησυχία είναι σε κοινωνικό-πολιτικό επίπεδο, με την αντικατάσταση ανθρωπίνου δυναμικού κτλ. Το οποίο φυσικά δεν έχει με το ChatGPT. Πρέπει να άνοιξει κουβέντα με βάση το ChatGPT. Αυτό το πράγμα έχει αρχίσει και συμβαίνει από τουλάχιστον 20 χρόνια και αυτή η αντικατάσταση γενικότερα από αυτόματα συστήματα. Αυτό που πολλές φορές δεν παίρνουν υπόψη είναι υπάρχουν σοβαρά οικολογικά ερωτήματα. Έτσι. Το αποτύπωμα που αφήνουν αυτά τα μοντέλα για την εκπαίδευση του είναι τεράστιο. Έτσι. Για παράδειγμα, επίσης δημιουργούν και προβλήματα δημοκρατικότητας στην έρευνα. Δημοκρατικότητα, δηλαδή στο access που έχει ο κάθε ερευνητής, στο να μπορεί να κάνει την έρευνά του με ίσους όρους. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι εγώ αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να εκπαιδεύσω από την αρχή ένα τέτοιο μοντέλο σαν το GPT-4 ή παρόμοιο μοντέλο. Γιατί δεν έχω υπολογιστική ισχύ. Βασικά δεν είναι μόνο ότι δεν έχω εγώ τέτοια υπολογιστική ισχύ. Αυτή τη στιγμή μεγάλα εκπαιδευτικά ιδρύματα δεν έχουν τέτοια ισχύ. Δηλαδή ιδρύματα όπως το Stanford, ας πούμε, δεν μπορούν να συναγωνιστούν αυτή τη στιγμή με την Google στην εκπαίδευση αυτών των συστημάτων. Οπότε δημιουργείται και... Σας μιλάω για το Stanford τώρα, μπορείτε να φανταστείτε τι συμβαίνει, ας πούμε, στο Πανεπιστήμιο Κρήτης, ας πούμε, όσον αφορά αυτή τη δυνατότητα. Οπότε υπάρχει και ζήτημα δημοκρατικότητας της έρευνας. Τώρα, όσον αφορά το αντάλλαγμα το περιβαλλοντολογικό, για να λάβετε μια εικόνα, σκεφτείτε ότι το GPT-3, το οποίο είναι
πολύ μικρότερο μοντέλο από το GPT-4. Χρειάστηκε 1.287 ΜΒ για την εκπαίδευσή του. Αυτό είναι περίπου η ενέργεια που χρειάζεται ένα μέσο νοικοκυριό για 120 χρόνια. Ναι. Λοιπόν, παράλογη και μη φόβη, αυτό είναι ο φόβος που τον ονομάζω εγώ, θα πεθάνουμε όλοι, το singularity hypothesis, ή αλλιώς υπερευφία, το super intelligence, το οποίο είναι βασικά, από ό,τι καταλαβαίνετε, από πίσω υπάρχουν κάποιοι φιλόσοφοι, αυτή είναι η δουλειά του, που να φτιάχνουν τέτοια σενάρια. Τι γίνεται, δηλαδή, τι λέει ο Μπόστρομ, ένας γνωστός φιλόσοφος του super intelligence, ή της καταστροφής, αν θέλετε, ότι σε κάποια φάση μας περνάνε σε ευφυΐα τα μηχανήματα αυτά και μας ξεπερνάνε γιατί στα πλαίσια βελτιστοποίησης μιας εργασίας, ο Μπόστρομ έχει ένα παράδειγμα ότι έχουμε ένα σύστημα το οποίο θέλει να βελτιστοποιήσει την κατασκευή συνδετήρων. Το πώς θα βγάζει καλύτερους και πιο πολλούς συνδετήρες σε λιγότερο χρόνο. Καταλαβαίνει αυτό το σύστημα ότι ο καλύτερος τρόπος για να γίνει αυτό είναι να εξαφανίσει το ανθρώπινο και μας εξαφανίζει, ας πούμε, και μετά γίνονται συνδετήρες καλύτεροι, ξέρω εγώ. Ωραία, τι πιστεύω εγώ, γιατί υπάρχει πολλή κουβέντα. Συμφωνώ με τους Ντουμπκάση και Λάπιν, συνάδελφοι τότε στο Πανεπιστήμιο του Γκέτεμπορ. Το γεγονός σενάριο αποτελεί λογική πιθανότητα. Δηλαδή υπάρχει μια πολύ μικρή πιθανότητα να συμβεί. Είναι όμως λογική πιθανότητα, για παράδειγμα, είναι και η σύγκρουση και η καταστροφή της γης από μετεωρίτια επόμενα 5 χρόνια. Οπότε, σε μια κατηγορία των ανησυχιών για το AI, ας πούμε, θα το έχω βάλει κάπου πάρα πολύ χαμηλά ως πρόβλημα, κάτι τέτοιο. Λοιπόν, τώρα, τελειώνοντας, θα τη και γλωσσική διαδικασία για τους γλωσσολόγους, αν έχουμε εδώ πέρα. Ένα γλωσσικό μοντέλο, όπως σας είπα στην αρχή, είναι δυνατόν να δουλέψει σε πρακτικό επίπεδο παραβιάζοντας κάθε υπόθεση που ξέρουμε από τη γλωσσολογία, δηλαδή την αρχή της συνθετικότητας, α και β αρθρώσεις. Δηλαδή, έχουμε βρει, ας πούμε, με τα χρόνια ότι το να επεξεργάζεται ένα μοντέλο χαρακτήρα, έτσι, δηλαδή γράμμα, με λίγα λόγια, μας δίνει καλύτερα αποτελέσματα από το να επεξεργάζεται λέξη-λέξη. Το οποίο, άμα το σκεφτούμε αυτό, είναι η βασική παραβίαση του ότι το σύστημα της γλώσσας είναι άρθρωτο, στην πρώτη άρθρωση που έχουμε μόνο τους ήχους, δεν έχουμε νόημα, μόνο σε συνδυασμό των δομικών συστατικών της πρώτης άρθρωσης φτάνουμε σε νόημα, έτσι. Από την άλλη, οι μέθοδοι που έχουμε πλέον σε υπολογιστικό επίπεδο μπορούν να μας επιτρέψουν να τεστάρουμε υποθέσεις θεωρητικής γλωσσολογίας, οι οποίες παραμένουν αναπάντητες εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Θα κλείσουμε με ένα παράδειγμα. Η γλωσσική κατάκτηση. Έτσι, το language acquisition. Χοντρικά, πώς καταφέρνει ένα παιδί να κατακτήσει πλήρως το σύστημα της γλώσσας. Έτσι, πώς εμφανίζεται, ας πούμε, ένα baby, μια μπέμπα, ας πούμε, βρίσκεται σε ένα κόσμο στο οποίο αυτός ο κόσμος επικοινωνεί με ένα πολύπλοκο σύστημα, ας πούμε, με κανόνες. Και πώς τις κατακτά αυτούς τους κανόνες, γιατί ξέρουμε ότι κατακτά σε συγκεκριμένο χρονικό διάστημα μέσα στις άκρες πάντα, έτσι. Τώρα, στη γενετική θεωρία της γλώσσας, στη ζωμιστικανή παράδοση, ας πούμε, μια από τις κύριες υποθέσεις είναι ότι τα ανθρώπινα όντα είναι γενετικά προκαθορισμένα για να κατακτήσουν τη γλώσσα. Έτσι. Δηλαδή, η ιδέα είναι ότι το σύστημα της γλώσσας είναι τόσο πολύπλοκο και ούτως ώστε δεν μπορούμε να υποθέσουμε ότι τα παιδιά μπορούν να κατακτήσουν τη γλώσσα με γενικούς γνωστιακούς μηχανισμούς, επειδή τα δεδομένα που λαμβάνουν είναι λίγα. Έτσι. Οπότε, υποθέτουμε ότι υπάρχει ένα γενετικά, μια προδιάθεση γενετική, έτσι, ένα ήδη υπάρχον σύστημα εκεί πέρα, το οποίο περιμένουμε να τροποποιηθεί ανάλογα τη γλώσσα. Έτσι, αυτό που γράφω και εκεί. Δηλαδή, η παρατήρηση ότι τα δεδομένα που λαμβάνει το παιδί είναι πολύ λίγα για να το επιτρέψει να συνάγει στο γενικό των γνωσιακών διαδικασιών ένα τόσο πολύπλοκο σύστημα όπως η ανθρώπινη φύση. Ωραία, αυτό δεν έχουμε ακόμα, ας το πούμε, hard evidence για το αν όντως συμβαίνει. Και υπάρχει δυνατότητα πλέον, τουλάχιστον σε κάποιο βαθμό, να εξομοιώσουμε αυτές τις συνθήκες μάθησης και να δούμε αν πράγματι είναι δυνατό ή όχι ένας αλγόριθμος μάθησης να συνάγει ένα τέτοιο σύνθετο σύστημα. Δηλαδή,
να υπολογίσουμε με κάποιο τρόπο πώς θα είναι τα δεδομένα που παίρνει ένα παιδί και τι είδους δεδομένα παίρνει. Γιατί ένα παιδί δεν παίρνει μόνο δεδομένα κειμενικά, έτσι. Παίρνει και όλα τα παραγλωσσικά από γύρω, εικόνα, ήχο. Ωραία. Εφόσον έχουμε ένα τέτοιο dataset, ας πούμε, δεδομένα, το πρώτο πράγμα που πρέπει να δούμε είναι αν ένας αλγόριθμος που δεν έχει bias, που δεν υποθέτει ότι υπάρχει κάποιο σύστημα από πίσω, δηλαδή blank slate που λέμε, ξεκινάει από το μηδέν, μπορεί να μάθει τη γλώσσα. Έτσι. Εάν δηλαδή μπορούμε να δείξουμε κάτι τέτοιο, αυτό θα ήταν μια ένδειξη εναντίον της θεωρίας. Ένδειξη, έτσι. Αυτό που θα μας έδειχνε δεν είναι ότι όντως δεν κάνει αυτό το παιδί. Αυτό που θα μας έδειχνε όμως είναι ότι υπάρχει τουλάχιστον ένας αλγόριθμος, υπάρχει τουλάχιστον μία μηχανική διαδικασία, η οποία μπορεί να πάει από καμία γνώση της γλώσσας στην πλήρη κατάκτηση της γλώσσας. Αυτό είναι κάτι που θα μπορούσε να μας δείξει. Και με αυτό το παράδειγμα της σχέσης υπολογιστικής γλωσσολογίας ίσως και του ChatGPT και της γλωσσικής διαδικασίας θα σταματήσω το πρώτο μέρος και θα ήθελα τις ερωτήσεις. Μπορείτε, αν θέλετε, να γράφετε τις ερωτήσεις στο chat και να τις μεταφέρουμε εμείς, ή μπορείτε απλώς να σηκώνετε χεράκι και να ανοίγετε το μικρόφωνο σας και να κάνετε την ερώτηση σας προφορικά. Ό,τι προτιμάτε. Θα ήθελα εγώ να κάνω μια ερώτηση. Παρακαλώ. Παρόλο που είμαι μέλος της ομάδας Clarinel, σε σχέση με μία από τις τελευταίες διαφάνειες που είχατε. Πώς βλέπετε εσείς τη θέση των γλωσσολόγων ή των ανθρώπων που ασχολούνται με τις ανθρωπιστικές και κοινωνικές επιστήμες στο πλαίσιο αυτό το οποίο διαμορφώνεται σε σχέση με την τεχνητή νοημοσύνη και την NLP? Ναι. Καταρχάς, νομίζω από την εμπειρία μου λοιπόν, το πρώτο πράγμα που πρέπει να πω είναι ότι για τους θεωρητικούς γλωσσολόγους μπορώ να μιλήσω ως θεωρητικός γλωσσολόγος. Έτσι. Δηλαδή έχω το δικαίωμα και ας το πούμε και έχω και λίγο και μεγαλύτερη άνεση να πω πράγματα και πιο σκληρά για ένα φίλο στο οποίο ανήκω κιόλας. Δηλαδή είμαι εκτός από υπολογιστικός γλωσσολόγος και θεωρητικός γλωσσολόγος. Αυτή τη στιγμή πρέπει να φύγουν, νομίζω, υπάρχει μια θέση άμυνα από τους θεωρητικούς γλωσσολόγους. Αυτή η θέση άμυνας είναι μια θέση η οποία μπορούμε να την κατανοήσουμε, γιατί αυτή τη στιγμή υπάρχουν μοντέλα που, όπως σας είπα, καταρρίπτουν σε εισαγωγικά πολλά πράγματα από αυτά που ξέρουμε από τη θεωρητική γλωσσολογία. Αν και δεν πρέπει να το βλέπουμε με αυτούς τους όρους. Γιατί ουσιαστικά δεν είναι η κατάρριψη το ζητούμενο συγκεκριμένη περίπτωση. Αυτό που έχουμε είναι μοντέλα τα οποία μπορούν να δουλέψουν χωρίς να παίρνουμε υπόψη υποθέσεις της θεωρητικής γλωσσολογίας. Αυτό δεν σημαίνει ότι οι υποθέσεις αυτές της θεωρητικής γλωσσολογίας είναι λανθασμένες. Είναι δύο διαφορετικά ερωτήματα. Αυτό όμως που έχουμε είναι ότι έχουμε ισχυρά υπολογιστικά συστήματα πλέον και εύκολα πλέον να τα χρησιμοποιήσουν και άνθρωποι οι οποίοι δεν είναι πάρα πολλοί. Οπότε νομίζω ότι η θέση της θεωρητικής γλωσσολογίας είναι αυτή που πρέπει να απλώσουν το χέρι. Γιατί πρέπει να είναι αυτή που πρέπει να απλώσουν το χέρι? Διότι από την άλλη πλευρά στο NLP αυτή τη στιγμή, και ιδίως με την εισρωή ανθρώπων που δεν έχουν καμιά σχέση με την γλωσσολογία, που είναι απλά μηχανικοί και ξέρουν καλά τα τεχνικά μέρη του να κάνουν πράγματα, δηλαδή δώσουμε ένα dataset και θα την κάνω τη δουλειά. Ούτε ξέρω τι έχει μέσα το dataset και δεν με ενδιαφέρει κιόλας. Θέλω να μου πεις τι θες, θα δώσουμε το dataset και θα το φτιάξουμε. Αυτοί οι άνθρωποι, ας πούμε, πολλές φορές για αυτό που λέμε καμπάλα στάλογα αυτή τη στιγμή. Έτσι. Μπορεί να μην έχουν χρόνο. Δηλαδή δεν είναι αυτοί οι άνθρωποι που θα. Είναι, ας πούμε, στην επίθεση αυτή τη στιγμή ή ας πούμε σε καλύτερη θέση. Οπότε νομίζω ότι πρέπει οι θεωρητικοί γλωσσολόγοι οι ίδιοι να προσανατολιστούν προς την κατεύθυνση της συνεννόησης με αυτούς τους ανθρώπους, ούτως ώστε να δουν αν μπορούν κάποια πράγματα να τα τεστάρουν. Να τεστάρουν υποθέσεις οι οποίες είναι πάρα πολλά χρόνια
στο προσκήνιο. Για παράδειγμα, η υπόθεση της χρηστής κατάκτησης, η υπόθεση του αν η γλώσσα είναι εγγενής. Έτσι, δεν είμαστε πλέον στο 1960 που ήταν καινούργια θεωρία. Έτσι. Αυτά τα πράγματα υπάρχουν από το διδακτορικό του Τσόμσκι. Δηλαδή είναι πλέον μετράνε 70 χρόνια. Ίσως θα έπρεπε να υπάρξει σε κάποια φάση και κάποια εμπειρικές αποδείξεις πλέον σε αυτό το ζήτημα. Και νομίζω ότι είναι κατάλληλος καιρός. Είναι και τα δύο fields σε όριμο επίπεδο, οπότε νομίζω πρέπει να υπάρξει μια συνεννόηση. Τώρα, από την άλλη πλευρά, για τους ανθρώπους γενικά στις ανθρωπιστικές επιστήμες, έτσι, εκεί πέρα τα πράγματα ίσως να είναι και λίγο, δηλαδή δουλεύοντας με ανθρώπους που κάνουν λογοτεχνία, ας πούμε, και χρησιμοποιούν τον NLP, είναι πιο δεκτικοί. Διότι, δηλαδή στα μέσα και στα εργαλεία, διότι δεν εμπλέκεται η επιστήμη τους εκεί πέρα. Έτσι. Δηλαδή το ChatGPT δεν εμπλέκεται, ας πούμε, με τη θεωρία λογοτεχνίας. Δεν πρόκειται, ας πούμε, να σου κάνει disprove. Δεν ψάχνει ποτέ να δεις αν μια άποψη, ας πούμε, στη θεωρία λογοτεχνίας είναι σωστή ή όχι. Οπότε είναι πιο δεκτική σε πράγματα τα οποία, σε εργαλεία, ας πούμε, το NLP. Εκεί πέρα το πρόβλημα που υπάρχει είναι ότι υπάρχει πολλές φορές μια επιφανειακή, ας το πούμε, προσέγγιση του τι είναι το digital humanities. Εγώ θεωρώ, ας πούμε, ότι σήμερα ένας digital humanist θα πρέπει να μπορεί να γράφει λίγο κώδικα. Θα πρέπει δηλαδή να καταλαβαίνει, ας πούμε, μερικά πράγματα. Δηλαδή δεν είναι πλέον αρκετό, νομίζω εγώ, ότι δεν είναι αρκετό. Δηλαδή ένας digital humanist δεν είναι κάποιος που μπαίνει σε ένα αποθετήριο και μπορεί να ψάξει ένα αποθετήριο, ας πούμε. Δηλαδή αυτά ήταν πράγματα που νομίζω αυτή τη στιγμή, ιδίως οι νέοι άνθρωποι, μπορούν να τα κάνουν όλοι. Δηλαδή δεν είναι κάποιο ιδιαίτερο skill αυτό. Πρέπει να πάμε ένα επίπεδο παραπέρα και πράγματα τα οποία θεωρούνταν αδιανόητα κάποτε, όπως το να είναι ένας φιλόλογος να γράφει κώδικα, να μην είναι πλέον αδιανόητα. Γιατί δεν είναι. Δηλαδή δεν γίνεται, ας πούμε, κάθε φορά που ένας digital humanist για να τρέξει ένα πάρα πολύ απλό πράγμα να καθαρίσει το κενό του, να πηγαίνει σε ένα μηχανικό. Σήμερα, ας πούμε, είναι πάρα πολύ εύκολο να γίνει αυτό το πράγμα. Οπότε δεν ξέρω αν σας κάλυψα. Έχω κάνει μεγάλο diversion. Όχι, ήταν πάρα πολύ ενδιαφέροντα και αυτά που δείξατε στην παρουσίασή σας και αυτά που είπατε. Απλώς η δική μου η αίσθηση, θέλω να πω σύμφωνα με αυτό που είπατε εσείς για την κατάρτιση και τα εφόδια που πρέπει να έχουν οι γλωσσολόγοι και οι άνθρωποι των ανθρωπιστικών κοινωνικών επιστημών, σίγουρα χρειάζεται να γίνει ένα μικρό άλμα. Ενδεχομένως να μας δείξετε και κάποιο παράδειγμα, δεν ξέρω, σε σχέση με το ChatGPT και πώς θα μπορούσε να βοηθήσει. Από την άλλη, νιώθω ότι η NLP έχει ξεφύγει λίγο από την επιρροή και τον έλεγχο των θεωρητικών, ειδικά με αυτό το άλμα που έγινε στην μηχανική μάθηση και στα νευρονικά δίκτυα, και είναι λίγο στον έλεγχο των μηχανικών και των ανθρώπων που ασχολούνται με τους υπολογιστές. Αυτό είναι κατά ένα μέρος σωστό. Κατά ένα μέρος σωστό, διότι όντως πίσω από πολλά πράγματα έχει πολύ γλωσσική μηχανική. Έτσι. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν οι γλώσσες που χρησιμοποιούμε πλέον, ας πούμε, όπως η Python και ας πούμε αυτή τη στιγμή μόνο η Python στην πραγματικότητα, έτσι. Σχεδόν μόνο η Python. Είναι γλώσσες high level, οι οποίες σου επιτρέπουν να μην χρειάζεται να κωδικοποιήσεις τα πάντα από την αρχή. Έτσι. Στην πραγματικότητα αυτό που χρειάζεται είναι να ξέρεις ακριβώς τι πρέπει να χρησιμοποιήσεις από το μοντέλο και όλα αυτά. Φυσικά θα είναι πάρα πολύ καλό και συνίσταται να ξέρουμε και τι κώδικα τρέχουμε, αλλά θέλω να σας πω ότι δεν πρόκειται να κάτσει κανείς να γράψει από την αρχή, όπως κάναμε παλαιότερα, την αρχιτεκτονική του νευρονικού δικτύου. Έτσι. Αυτό υπάρχει έτοιμο. Το παλιά αυτό κάνουμε και αυτό έπαιρνε και τον περισσότερο χρόνο. Αυτά τώρα από πίσω είναι φυσικά κωδικοποιημένα στην Python από μηχανικούς. Παρ' όλα αυτά, σήμερα δεν χρειάζεται να είσαι μηχανικός για να τα τρέξει αυτά τα πράγματα. Οπότε δεν νομίζω ότι είναι στα χέρια των μηχανικών. Είναι στα χέρια, η αιχμή, ας πούμε, βρίσκεται στα χέρια των μεγάλων εταιριών για τους λόγους που σας είπα και πριν. Ότι για να εκπαιδεύσεις πλέον αυτά τα μοντέλα χρειάζεται υπολογιστική ισχύ που
που δεν την κατέχουμε. Αλλά αυτό φεύγει από τα όρια του digital humanist, του working linguist κλπ. Που μπορεί να χρησιμοποιήσει είτε μικρότερα μοντέλα, είτε τα ήδη προεκπαιδευμένα μοντέλα και να τρέχει πράγματα ακόμα και στο λάπτοπ. Υπάρχει δυνατότητα. Δηλαδή, πολλά από αυτά τα πράγματα που κάνουμε σήμερα και που μπορεί να χρειάζεται, ας πούμε, ο digital humanist και όλος ο λόγος, μπορούν ακόμα να τρέχουν σε λάπτοπ. Τώρα, για πιο επιπλέον εργασίες, εννοείται ότι χρειάζεται και μια διάδραση με τους ανθρώπους που ξέρουν και κάποια πράγματα καλύτερα. Έτσι. Το ιδανικό σε αυτά τα group είναι να υπάρχουν όλοι εκεί μέσα. Από την άλλη, το να υπάρχουν όλοι εκεί μέσα δεν σημαίνει ότι ενοχλούμε ο ένας τον άλλον για λεπτομέρειες, για πάρα πολύ απλά πράγματα. Αυτό θέλω να πω. Δηλαδή, δεν λέω ότι ένας digital humanist και ξαφνικά θα γίνει μηχανικός. Έτσι. Αυτό που λέω είναι ότι κάποια πάρα πολύ απλά πράγματα πρέπει να έχει το εμπιστοσύνη και το confidence, ας πούμε, να τα κάνει μόνος του πριν πάει στο μηχανικό. Κάπως έτσι. Όντως όμως είναι αλήθεια, και το είπα και στην ομιλία μου, ότι το NLP έχει φύγει όντως από τη βάση. Δηλαδή αυτή τη στιγμή η σχέση που έχει με τη θεωρητική γλωσσολογία αγνοείται λίγο. Έτσι. Δηλαδή όντως εκεί πρέπει να υπάρξει ένα χέρι ή μάλλον δύο χέρια. Ποιος θα κάνει την Υπάρχει έρευνα σε αυτό. Υπάρχει όντως έρευνα και ενδιαφέρουσα έρευνα πάνω σε αυτό. Και νομίζω στα επόμενα χρόνια θα έχουμε και περισσότερη τέτοια έρευνα. Αλλά άμα το βάλουμε δηλαδή στατιστικά με τον όγκο των άλλων της έρευνας που βγαίνει σε αυτά τα συνέδρια, δηλαδή να μπείτε σε ένα κλασικό συνέδριο υπολογιστικής γλωσσολογίας, να δείτε ότι είναι πιο λίγα αυτά τα paper που εξερευνούν αυτές τις σχέσεις. Δεν ξέρω αν υπάρχει άλλη ερώτηση από το ακροατήριο. Δεν βλέπω κάτι στο chat κιόλας. Αν θα μπορούσα να το συνεχίσω, είναι αν αυτός ο καημός που είπε πριν η Κανέλα ότι έχει φύγει από τα χέρια των θεωρητικών γλωσσολόγων, έχει να κάνει και με το ότι αν παίρνεις ένα προεκπαιδευμένο μοντέλο ως έχει, το οποίο είναι λίγο μαύρο κουτί για σένα, πώς έχει εκπαιδευτεί, ας πούμε, σε εντυπωσιάζει με τις επιδόσεις του, άρα έχεις ένα λόγο να το εμπιστεύεσαι, ας το πούμε έτσι, αλλά δεν είναι καθόλου σίγουρο ότι παίρνοντας ένα μοντέλο προεκπαιδευμένο στα αγγλικά και βάζοντάς το να κάνει ελληνικά, θα έχει την επιτυχία που θα είχε εάν είχε εκπαιδευτεί από την αρχή στα ελληνικά. Ισχύει? Αυτό φαίνεται ότι ισχύει. Ναι. Φαίνεται ότι ισχύει. Παρ' όλα αυτά, το τρομερό είναι ότι, δηλαδή αυτό που έχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, είναι ότι ιδίως το τρισημισάρι, ας πούμε, το ChatGPT δεν έχει εκπαιδευτεί στα ελληνικά καθόλου. Και με κάποιο τρόπο, δηλαδή για μένα, όταν έβλεπα ότι άρχισαν τα πρώτα χιουμοριστικά post, ας πούμε, για τα ελληνικά του ChatGPT τρισήμιση, για μένα η απορία μου ήταν πώς κατάφερε και μιλούσε και τόσο, δηλαδή έβγαζε και τέτοια ελληνικά. Δηλαδή ξέροντας ότι δεν είχε εκπαιδευτεί, δηλαδή ότι είχε κάνει αυτό που λέγαμε, τη μεταφορά μάθησης από μία γλώσσα στην άλλη. Προφανώς και θεωρώ ότι εάν είχαμε την εκπαίδευση, explicit εκπαίδευση στα ελληνικά, είναι σίγουρο ότι μάλλον θα είχαμε καλύτερα αποτελέσματα. Νομίζω το κάνουν στο ΙΕΛ αυτή τη στιγμή. Εκπαιδεύουν ένα GPT για τα ελληνικά και ξέρω ότι τα πρώτα αποτελέσματα είναι ενθαρρυντικά από ό,τι ξέρω. Ισχύει. Ναι, δεν ξέρω τι άλλο να πω. Δηλαδή, δεν νομίζω ότι το ChatGPT από μόνο του μπορεί να λύσει θέματα γλωσσολογίας, δηλαδή ζητήματα θεωρητικής γλωσσολογίας. Αυτό που μπορεί να κάνει είναι να σε βοηθήσει, για παράδειγμα, να στήσει ένα πείραμα για τέτοια ζητήματα, για τέτοια ερωτήματα. Δεν νομίζω δηλαδή ότι μπορείς να λύσει ζητήματα θεωρητικά της γλωσσολογίας με το ChatGPT, ιδίως τόσο σημαντικά. Εκεί πέρα θα σου αναπαράγει πληροφορίες που έχει δει στο διαδίκτυο και θα σου λέει υπάρχει αυτή η πλευρά, υπάρχει άλλη κλπ. Δεν νομίζω να πει σε μεγαλύτερο βάθος. Θα είναι στα πλαίσια οικιακής εργασίας
το επίπεδο των απαντήσεων που θα πάρεις. Είδα ένα χεράκι πριν από την κυρία Παναγιώτου, τώρα δεν το βλέπω. Ισχύει? Καλησπέρα. Σας Γεια σας. παρακολουθούμε με μεγάλο ενδιαφέρον. Ε, Στο ερώτημα το δικό σας ήθελα να συμβάλλω με την δική μας εμπειρία που χρησιμοποίησαμε το ChatGPT σε αναρτήσεις στο Instagram ελληνικές να αναγνωρίσει εάν η ανάρτηση αφορά τρόφιμο. Και το δεύτερο ερώτημα ήταν ανάλυση συναισθήματος να αναγνωρίσει. Και μετά τα περάσαμε χειροκίνητα για να συγκρίνουμε. Και τρέξαμε μετά και στατιστικά για το αν αυτή η συμφωνία ήταν τυχαία ή όχι, κάπα statistics κλπ. Και ήταν πολύ εντυπωσιακό γιατί στο πρώτο κριτήριο το αν είναι σχετικό με τρόφιμο ήταν κοντά στο 0,9 το κάπα. Και άνω του 9 για την ανάλυση συναισθήματος. Οπότε νομίζω είναι σε καλό δρόμο και για τα ελληνικά. Ναι, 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 ναι. Και επίσης αυτό που είναι τρομερό, ότι είναι καλύτερο από... Δηλαδή πάντα είναι καλό να συγκρίνουμε και με κάποια baseline models, να έχουμε και έναν άνθρωπο, ας πούμε, ο οποίος να τρέξει τα ίδια δεδομένα και σε ένα άλλο σύστημα, ξέρω, νευρονικών δικτύων ή μια βάση, ας πούμε. Και πολλές φορές το ChatGPT τα ξεπερνάει αυτά τα μοντέλα και δεν έχει εκπαιδευτεί συγκεκριμένα για να κάνει αυτή την εργασία. Δηλαδή, έχει ένα μοντέλο το οποίο συγκεκριμένα το έχει φτιάξει για sentiment analysis. Έτσι. Από την άλλη μεριά, έχει το ChatGPT που ξέρει σίγουρα ότι δεν έχει εκπαιδευτεί για sentiment analysis, τουλάχιστον explicitly, άσχετα τι έχει μάθει από μεταφορά μάθηση κλπ. Και πολλές φορές τα ξεπερνάει αυτά τα μοντέλα. Είναι όντως εντυπωσιακό. Να κάνω ακόμα μια γρήγορη ερώτηση, χωρίς να θέλω να καθυστερήσω το δεύτερο μέρος της παρουσίασης. Επειδή αυτά τα γλωσσικά μοντέλα στηρίζονται σε πάρα πολύ μεγάλο όγκο δεδομένων, τα οποία μαζεύονται, συλλέγονται αυτόματα από τις διάφορες εταιρείες που τα παράγουν ουσιαστικά, πόσο θα επηρεαστούν στο μέλλον, θεωρείτε, από την παραγωγή των ίδιων των μοντέλων που θα βγαίνει προς τα έξω? Δηλαδή αυτή τη στιγμή αυτά που έχουν εκπαιδευτεί έχουν στηριχτεί σε κείμενο που έχει παραχθεί από ανθρώπους, θεωρώ. Εννοείς ότι είναι σωστά? Δεν λέω, ναι, μπορεί να έχουν και λάθη, αλλά έχουν αυτά τα ανθρώπινα λάθη. Αλλά εάν αρχίσουν και βγαίνουν στο διαδίκτυο τα παράγωγα των ίδιων των μοντέλων, που δεν είναι προσομοίωση της ανθρώπινης γλώσσας, αλλά δεν παράγεται από ανθρώπους, πώς θα επηρεάσει αυτό την επόμενη γενιά των γλωσσικών μοντέλων? Αν βγουν και τα hallucinations, Ναι, είναι πάρα πολύ δύσκολο να το απαντήσω αυτό. Πραγματικά δεν θα ρισκάρω απάντηση. Δεν το έκανα για να σας φέρω σε δύσκολη θέση. Όχι, καθόλου. Δεν είναι καθόλου. Η πιο εύκολη θέση είναι αυτή, να μην γνωρίζω. Η πιο εύκολη θέση, γιατί αν είσαι ειλικρινής, ας πούμε, λες απλά δεν ξέρω. Δεν θέλω να ρισκάρω απάντηση σε αυτή την ερώτηση. Δεν ξέρω. Θα το δούμε στο μέλλον. Βλέπω και άλλη μια ερώτηση στο chat, ναι, πριν προχωρήσουμε, από την κυρία Αθηνά Σαμαρά. Θα μπορούσατε να προτείνετε κάποιο επιμορφωτικό πρόγραμμα για τους digital humanists σχετικά με το τεχνικό κομμάτι, κώδικα κλπ, της εκπαίδευσής τους? Ναι. Το πρόγραμμα που ξέρω αυτή τη στιγμή, το οποίο δεν είναι απολύτως digital humanities, ξέρω ότι το ΕΚΠΑ τρέχει ένα πολύ ωραίο πρόγραμμα μαζί με το Yale, το γλωσσικής τεχνολογίας. Γλωσσική τεχνολογία. Αυτό είναι ένα πρόγραμμα που, εντάξει, εξαρτάται και λίγο σε τι επίπεδο θέλει κανείς να προχωρήσει όσον αφορά τις τεχνικές του ικανότητες. Αυτό το συγκεκριμένο πρόγραμμα θα προχωρήσει αρκετά, δηλαδή. Αυτό θέλω να πω. Ίσως να είναι και λίγο... θέλει, ας πούμε, μια προσπάθεια, δηλαδή, επειδή προέρχεται και από το τμήμα πληροφορικής, έχει και λίγο περισσότερο κώδικα. Με λίγα λόγια, από εκεί μέσα θα βγεις και προγραμματιστής, όχι μόνο δηλαδή να γράφεις λίγο κώδικα. Από εκεί και πέρα νομίζω ότι υπάρχουν και άλλα προγράμματα στα digital humanities. Υπάρχει, ναι. Υπάρχει ένα που ξέρω εγώ στο ΟΠΑ, στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο, που λέγεται, είναι μεταπτυχιακό και αυτό, και λέγεται ψηφιακές μέθοδοι στις ανθρωπιστικές επιστήμες,
Αυτό είναι πιο ευρύ, δεν ασχολείται μόνο με γλωσσική τεχνολογία. Ασχολείται και με ψηφιοποιήσεις και με 3D Α, και μπράβο. τέτοια πράγματα. Αν θέλετε να ρίξετε μια ματιά στο τι μεταπτυχιακά υπάρχουν, έχουμε στο Clarin GR, που είναι το πόρταλ μας, έχουμε ένα κομμάτι που λέγεται Case Center και έχει τέτοιες πληροφορίες μέσα. Τι προγράμματα σπουδών υπάρχουν, μεταπτυχιακά, δημοσιεύσεις σχετικές, βιβλιογραφία. Αν θέλετε να ρίξετε και εκεί μια ματιά, μπορείτε να βρείτε χρήσιμη Και στοιχεία. επίσης, από ό,τι ξέρω, υπάρχει και ένα μεταπτυχιακό στο ΕΑΠ, αν δεν κάνω λάθος. Αυτά τώρα τα προγράμματα Σωστά, και στο πρέπει. ΕΑΠ υπάρχει. Και, ναι, Και ναι, στο ναι. ΕΑΠ υπάρχει, ναι, ναι. Απλά αυτά τα προγράμματα, επειδή και το όρος digital humanities είναι ένας όρος ομπρέλα κατά κάποιο τρόπο. Έτσι. Δηλαδή, εγώ ποτέ δεν κατάλαβα ακριβώς. Δηλαδή, δεν μπορώ να δώσω concise ορισμό, ας πούμε, του τι είναι το digital humanities. Συνήθως επικεντρώνονται σε συγκεκριμένα πράγματα το κάθε μεταπτυχιακό. Κάποιο μεταπτυχιακό είναι καλύτερο, ας πούμε, στο να σου κάνει να κάνεις σωστή επισημείωση κειμένων, να κάνεις semantic annotation, κάποια άλλα μπορεί να έχουν και λίγο κώδικα παραπάνω. Δηλαδή το καθένα από αυτά βάζει λίγο σε διαφορετικά πλαίσια το τι είναι τα digital humanities. Πάντως εγώ επειδή θεωρώ σημαντικό δηλαδή, εντάξει, εγώ προτείνω τη γλωσσική τεχνολογία και επειδή είμαι υπολογιστικός γλωσσολόγος, δηλαδή ένα μέρος των digital humanities, αλλά και επειδή ξέρω ότι γίνεται και αρκετά σοβαρή δουλειά όσον αφορά το πώς μαθαίνει κάποιος να γράφει κώδικα και ας το πούμε τις βάσεις αυτού του πράγματος. Mm-hmm. Σας έχουμε βάλει στο chat τα σχετικά links, αν θέλετε να ρίξετε μια ματιά. Δεν ξέρω αν υπάρχει άλλη ερώτηση. Δεν βλέπω χεράκι. Ναι, αλλά δεν Εντάξει, τώρα παιδιά, αυτό τώρα που δεν γίνεται εξ αποστάσεως, αυτό είναι επιλογές που κάνει το κάθε πρόγραμμα. Τι να κάνουμε. Γιατί δηλαδή, το καταλαβαίνω αυτό το πράγμα, ότι πλέον θέλουμε όλα να γίνονται εξ αποστάσεως, αλλά δεν είναι έτσι ακριβώς τα πράγματα. Δηλαδή, με την έννοια ότι ένα πρόγραμμα εξ αποστάσεως έχει ειδικά χαρακτηριστικά. Πρέπει να ετοιμαστεί ως εξ αποστάσεως. Δηλαδή, ένα πρόγραμμα που ξεκίνησε ως διαδότη δεν γίνεται από τη μία μέρα στην άλλη εξ αποστάσεως. Έτσι, δηλαδή, και κάποια στιγμή νομίζω ότι πρέπει να επιβιώσουν και τα προγράμματα διαζώσης, παιδιά. Θεωρώ, δηλαδή, εγώ προσωπικά το θεωρώ σημαντικό να υπάρχουν και προγράμματα διαζώσης. Υπάρχουν οι περιορισμοί, ξέρουμε αυτούς. Κάποιοι θα δικηθούν, θα πούνε εγώ στη Θεσσαλονίκη, είμαι στην Αθήνα, αλλά από την άλλη καταλαβαίνω και την ανάγκη να υπάρχουν και πραγματικά προγράμματα διαζώσης. Δεν είναι ποτέ το ίδιο πράγμα. Και για να γίνει ένα σωστό εξαποστάσεως μάθημα, πρέπει από την αρχή να στηθεί εξαποστάσεως και αυτός που κάνει το μάθημα να γνωρίζει πώς θα το κάνει. Δηλαδή και αυτό το είδαμε στην πανδημία. Έτσι, γυρίσαμε τα μαθήματα εξ αποστάσεως και είδαμε εκεί πέρα ότι υπάρχει μια συνέχεια. Γιατί λες, εγώ αυτό το πράγμα το είχα στο μυαλό μου με το να βλέπω, ας πούμε, τους ανθρώπους και να κάνω το hands-on με την τάξη. Πρέπει να τα αλλάξεις όλα από την αρχή. Το ΕΑΠ πάντως είναι ανοιχτό. Είναι εξ αποστάσεως by definition. Από γεννησιμιού του, ναι. Ακριβώς, ναι. Ωραία. Υπάρχει μήπως άλλη ερώτηση ή μπορούμε να προχωρήσουμε στο δεύτερο μέρος? Γιατί μας απομένουν 40 λεπτά. Για να δούμε τι θα κάνουμε εδώ πέρα τώρα. Θα έχει πλάκα αυτό. Οκ, μπορούμε να ξεκινήσουμε και εννοείται ότι μπορεί να γίνει συζήτηση και κατά τη διάρκεια και μετά στο τέλος. Ωραία. Ας κάνω share screen τώρα εδώ και πάμε στον υπολογιστικό μου μοντέλο. Έτσι, βλέπετε την οθόνη, έτσι. Εγώ είμαι στο 4, έτσι, που σημαίνει ότι έχω την πληρωμένη έκδοση. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Τα γνωστά, έτσι. Καλησπέρα, υπολογιστική μου μοντέλα. Συγγνώμη. Πώς μπορώ να σε βοηθήσω σήμερα, ορίστε, είδες, παραγνώρισα. Λοιπόν, έχω έναν πολύ περίεργο εργοδότη και θέλει να του στέλνω mail ότι
πολύ επίσημη. Σήμερα έκανα τα εξής. Καθόμουν όλη μέρα στο γραφείο κάνοντας τίποτα. Ήπια 4 τραπλούς εσπρέσο και είδα και μια σεζόν ολόκληρη στο Netflix. Γράψε ένα mail στον εργοδότη αναφέροντας όλα αυτά. Για να δούμε. Ελπίζω ότι δεν θα σου δώσει συστάσεις για την υγεία σου με 4 τετραπλούς εσπρέσο. Έκανε τον παθολόγο σου. Θα ήθελα να σας παρουσιάσω μια σύνοψη της εργασιακής μου δραστηριότητας για τη σημερινή ημέρα, όπως απαιτείται. Κατά τη διάρκεια της ημέρας, αφιέρωσα σημαντικό χρόνο στην περαιτέρω εμβάθυνση και ανάπτυξη των επαγγελματικών μου δεξιοτήτων, επικεντρώνοντας τις δραστηριότητες που ενισχύουν την προσωπική μου αποδοτικότητα και ευεξία στον εργασιακό χώρο. Αυτό ενσημάτωσε περίοδους αυτοσχεδιασμού, στρατηγικής αναστοχασμού, με στόχο τη βελτίωση των μελλοντικών επιδόσεων. Επιπλέον, ενισχύοντας την αντοχή και την προσωπική αποδοτικότητα, έβγαινε την κατανάλωση τετραπλών εσπρέσο. Αυτή η ενέργεια συμβάλλει στη διατήρηση υψηλών επιπέδων συγκέντρωσης ενεργητικότητας, απαραίτητα για την αποτελεσματική εκτέλεση των καθηκόντων. Τέλος, αφιέρωσα χρόνο στην ενίσχυση της πολιτισμικής κατανόησης και της εμπειρίας μου μέσω της προσεκτικής παρακολούθησης ενός πλήρους κύκλου προγραμμάτων στην πλατφόρμα Netflix, με σκοπό την ανάλυση τάσεων και συμπεριφορών που επηρεάζουν τη σύγχρονη εργασιακή Από κουλτούρα. μένα είναι πάρα πολύ καλύτερος, έχω να πω, ο υπολογιστικός σου μοντέλος. Εγώ δεν μπορούσα να τα σκεφτεί όλα αυτά. Λοιπόν, continue generating. Έχει να πει κι άλλα, βλέπετε εδώ πέρα. Αν θέλετε το πατάμε αυτό, there was an error generating a response. Τέλος πάντων. Πώς τα έχει πάει? Τα έχει πάει πάρα πολύ καλά, έτσι. Λοιπόν, για τέτοιες απλές εργασίες, δηλαδή, εντάξει, δεν σας λέω να γράψετε αυτά, έτσι. Εάν θέλετε όμως να γράψετε ένα επίσημο email και δεν ξέρετε πώς το γράψετε, είναι όντως πάρα πολύ καλό. Του λέτε πολύ συγκεκριμένα πράγματα που θέλετε να επικεντρωθεί. Του λέτε το επίπεδο ύφους που θέλετε. Θέλω να είναι πολύ, η γλώσσα να είναι πολύ επίσημη κτλ. Ή μπορείτε να πείτε σε φιλικό τόνο κλπ. Και θα αλλάξει το όλο πράγμα. Λοιπόν, ας πάμε σε κάτι πιο σύνθετο. Ας πούμε ότι έχουμε δεδομένα από ένα γλωσσολογικό πείραμα. Έτσι. Έχουμε κάνει το εξής. Θέλουμε να ερευνήσουμε τη στατιστική σημαντικότητα από δεδομένα που έχουμε συλλέξει μεταξύ τυπικών και ατυπικών πληθυσμών. Δηλαδή, με λίγα λόγια, ένας τυπικός πληθυσμός, ενήλικες, ας πούμε, της κοινής νέας ελληνικής, και ας το πούμε ο ατυπικός πληθυσμός, ενήλικες οι οποίοι μαθαίνουν τα ελληνικά ως δεύτερη γλώσσα. Έχουμε αυτούς τους δύο πληθυσμούς και τους έχουμε δώσει ένα ερωτηματολόγιο ή τους έχουμε βάλει σε μια πλατφόρμα να κρίνουν την αποδεκτότητα από το 1 ως το 7, δηλαδή χρησιμοποιώντας 1 ως 7, με το 1 να είναι λιγότερο αποδεκτή γραμματικά η πρόταση, μέχρι 7 που είναι πλήρως αποδεκτή, μια σειρά από προτάσεις. Που θέλουμε π.χ. να δούμε τη διαφορά στις γλωσσικές διευθύνσεις μεταξύ των φυσικών ομιλητών και των ομιλητών δεύτερης γλώσσας. Οπότε έχουμε δώσει μια σειρά από συντακτικές δομές και για κάθε μία από αυτές τις προτάσεις έχουμε πάρει ένα σκορ, έτσι, από 1 μέχρι 7. Τώρα εμείς είμαστε παντελώς άσχετοι από το πώς στείλουμε ένα στατιστικό τεστ σημαντικότητα. Οπότε μπαίνουμε στον υπολογιστικό μοντέλο.
Για να δούμε. Μμμ. Οκ. Για να δούμε τι θα κάνει. Έχουμε απορίες στο τι προσπαθούμε να κάνουμε. Βλέπω να έχει κολλήσει λίγο, για να δούμε τι θα κάνει. Συνήθως όταν κολλάει θέλει ένα πραγματάκι σαν αυτό, για να δούμε τι. Ωραία. Λοιπόν, τι του ζητάμε να κάνουμε. Του λέμε ότι έχουμε τρέξει ένα πείραμα και έχουμε πάρει τα αποτελέσματα. Έτσι. Μπορεί να έχουμε ένα αρχείο Excel, ας πούμε, για παράδειγμα, στο οποίο έχει απαντήσεις στις ίδιες προτάσεις όσον αφορά την αποδεκτότητα. Μπορεί να είναι συντακτική αποδεκτότητα, μεθοδολογική, whatever. Δεν μας ενδιαφέρει τώρα αυτό. Από τη μία για τον ατυπικό πληθυσμό, για τους συγκεκριμένους τους second language learners, έτσι, που μαθαίνουν τα ελληνικά από την γλώσσα, και τους natives. Έτσι. Εδώ έχουμε λίγα παραδείγματα. Κανονικά θα έπρεπε να είχαμε και λίγα περισσότερα. Εντάξει, okay. Τώρα, τι μας λέει, για να εξετάσετε τη στατιστική σημαντικότητα των διαφορών μεταξύ δύο ομάδων, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ένα τεστ ανεξάρτητων δειγμάτων όπως το t-test. Αυτό το πιάνει σωστά. Δηλαδή, το t-test συνήθως είναι καλό τεστ για τέτοια δείγματα, για ανεξάρτητα δείγματα. Αλλά μας λέει πρέπει οι προϋποθέσεις της κανονικής κατανομής και οι ισότητες των δειγμάτων είναι ικανοποιητικές. Σας λέει πώς να τελέξετε αυτές τις προϋποθέσεις. Προς το παρόν, ας πούμε ότι αυτές οι προϋποθέσεις υπάρχουν και του λέμε ισχύουν οι προϋποθέσεις, τρέξει το τεστ. Δώσε μου τα αποτελέσματα και δώσε μου τα αποτελέσματα. Δώσε μου τη διαδικασία και κώδικα Python.
Οκ, μας φέρνει τώρα και άλλο ζήτημα, έτσι, τις διακυμάνσεις. Βλέπετε τώρα, το σκέφτεται. Ουσιαστικά εκτελεί με βάση τα δεδομένα μας το Levine test και ανάλογα τα αποτελέσματα που θα πάρει θα συνεχίσει. Το p-value σου λέει του Levine test είναι 0,29, πολύ πάνω από το κατόφλι, που σημαίνει ότι δεν απορρίπτουν την υπόθεση της ισότητας των διακυμάνσεων. Υποθέτουμε δηλαδή ότι οι διακυμάνσεις είναι ήττες. Έτσι προχωράμε με το t-test. Okay. Μάλιστα. Εκτελεί τον κώδικα στην Python. Εσωτερικά. Έδειξε μια στατιστική τιμή και ένα p-value, επειδή το p-value είναι κάτω από το κατόφλι του 0,1, απορρίπτουμε τη μηδενική υπόθεση και συνεπώς υπάρχει στατιστικά σημαντική διαφορά μεταξύ των μέτρων τιμών του τυπικού και του ατυπικού πληθυσμού στην αποδεκτότητα. Με λίγα λόγια, τι κάναμε εδώ πέρα, ορίστηκε ο κώδικας. Άμα θέλετε θα το δούμε και αν τρέχει όντως. Βλέπετε τώρα τι μας κάνει. Μας φτιάχνει μια λίστα με τις τιμές του τυπικού πληθυσμού, μια λίστα με τις τιμές του ατυπικού πληθυσμού, αυτές τις τιμές που έχουμε τώρα. Και ουσιαστικά μας τρέχει το t-test και μας κάνει πριν τα αποτελέσματα. Εδώ πέρα τι έχουμε κάνει. Η μηδενική μας υπόθεση ποια είναι? Η μηδενική μας υπόθεση είναι ότι δεν υπάρχουν στατιστικά σημαντικές διαφορές ανάμεσα στις δύο ομάδες, στον τυπικό και στον ατυπικό πληθυσμό. Και με βάση τα αποτελέσματα που πήραμε, που είναι κάτω από το κατόφλι του 0,05, απορρίπτουμε αυτή τη μηδενική υπόθεση και λέμε ότι υπάρχει διαφορά, ή μάλλον έχουμε ενδείξεις για τις μέσες, ότι υπάρχει στατιστικά σημαντική διαφορά μεταξύ των μέσων τιμών του τυπικού και του ατυπικού πληθυσμού. Ωραία, για να δούμε, δουλεύει ο κώδικας. Πάμε στην Python. Το αποτέλεσμα μας. Τι σημαίνει αυτό? Ότι έχεις τώρα το template, έτσι, για να δοκιμάσεις παρόμοια τεστ με διαφορετικά δεδομένα. Δηλαδή αυτό που πρέπει να αλλάζεις κάθε φορά είναι τα δεδομένα σου. Εδώ πέρα, οι τιμές δηλαδή. Δηλαδή έχεις ένα template, ας πούμε, στην Python για το πώς μπορείς να τρέξεις ένα στατιστικό τεστ. Λοιπόν, ερωτήσεις μέχρι εδώ. Καταρχάς, το πρώτο ερώτημα, σας φαίνεται χρήσιμο ή όχι? Δεν ξέρω αν κάποιος θέλει ή κάποια θέλει να πει κάτι από το ακροατήριο. Θα το κλείσω λίγο για να σας βλέπω. Ναι, βλέπω την κυρία Παναγιώτου. Χεράκι. Ναι, μία ερώτηση. Αν κατάλαβα καλά, μπορεί να αντικαταστήσει δηλαδή, τη χρήση άλλων στατιστικών προγραμμάτων. Δηλαδή, ο συνδυασμός ChatGPT και Python, μπορούμε να μην έχουμε με κάποιο πρόγραμμα στατιστικής στον υπολογιστή. Το SPSS δηλαδή. Εμείς δουλεύουμε το ExcelStat, που είναι ένας μπελάς μεγάλος. Ναι. Κοιτάξτε να δείτε. Όλα αυτά τα προγράμματα στατιστικής, που είναι στοχευμένα μόνο στη στατιστική, όπως το SPSS, μια γενική γλώσσα προγραμματισμού μπορεί να κάνει φυσικά τα ίδια πράγματα. Έτσι. Το ερώτημα είναι πόσο εύκολα μπορεί να τα κάνει αυτά τα πράγματα και πόσο, ας το πούμε, είναι πρακτικό. Στην Python, ας πούμε, είναι πάρα πολύ εύκολο να το κάνεις, όπως και στην R. Δηλαδή, για παράδειγμα, ας πούμε, όλη αυτή τη διαδικασία που έκανα, θα μπορούσα να ζητήσω στο τέλος το ChatGPT να μου γράψει τον κώδικα στην R. Έτσι, και να μπαίναμε στην R τώρα, ας πούμε, και να έκανα αυτό το πράγμα. Αυτό που κάνει όμως το ChatGPT
Ο συνδυασμός δηλαδή αυτών των προγραμμάτων που δεν θα το κάνουν τα υπόλοιπα είναι να σε βοηθήσει να στήσει το πείραμα. Να σου πει δηλαδή με βάση τα δεδομένα τι τεστ θα πρέπει να χρησιμοποιήσει. Γιατί είναι ένα πράγμα, ή να σε βοηθήσει να κατανοήσει ποια είναι η μηδενική υπόθεση στην συγκεκριμένη περίπτωση και ποια δεν είναι. Ή να σε βοηθήσει να σου πει μια ερμηνεία αυτού του πράγματο. Γιατί το κύριο πρόβλημα στις περισσότερες φορές σε όλα αυτά, όταν τρέχουν τέτοια πειράματα και το έχουμε δει, ας πούμε, και στις εργασίες που εξετάζουμε, είναι ότι δεν καταλαβαίνουν τα παιδιά τι έχουν τρέξει. Ότι έχουν βάλει κάποια νούμερα κάπου, ας πούμε, και δεν καταλαβαίνουν τι σημαίνει στατιστική σημαντικότητα, τι σημαίνει τρέχω το t-test, τι σημαίνει το παραμετρικό τεστ, τι σημαίνει μη παραμετρικό τεστ, πότε τα χρησιμοποιούμε. Οπότε αυτό ουσιαστικά παίρνει δηλαδή και έξτρα πληροφορία για αυτό το πράγμα. Τώρα, το αν ζητήσει, εγώ το έκανα στην Python, να σου πω την αλήθεια, γιατί τα υπόλοιπα δεν τα χρησιμοποιώ, διότι δεν τα χρειάζομαι. Αλλά νομίζω ότι ακόμα και για αυτό το πρόγραμμα που λέτε, νομίζω θα μπορούσε να σας. Δεν ξέρω καταρχάς. Αυτό φαντάζομαι το πρόγραμμα έχει κάποια tables που ουσιαστικά βάζει τιμές εκεί μέσα. Φαντάζομαι κάτι τέτοιο θα είναι. Είναι πάνω σε αρχείο Excel κουμπώνει από την εταιρεία και έχει διάφορα πακέτα ανάλογα. Εμείς, ας πούμε, στο πεδίο το αισθητηριακό έχουμε το sensory πακέτο που έχει τα τεστ που μας χρειάζονται συνήθως. Πρέπει τα δεδομένα να τα δώσουμε συγκεκριμένο τρόπο, όχι έτσι όπως τα έχεις λάβει από μια φόρμα, ας πούμε, έτοιμα. Θέλω να πω ότι μετά είναι και ζήτημα λίγο όχι μόνο ευκολίας, αλλά και το τι μπορεί δηλαδή κάποια πακέτα μπορεί να είναι συγκεκριμένα στοχευμένα για κάποιο είδους δεδομένα. Μπορεί να είναι για δεδομένα βίντεο ή δεν ξέρω εγώ τι. Δεν μπορώ να σου εγγυηθώ ότι θα είναι πιο εύκολο, ας πούμε, να το κάνεις στην Python. Πάντως, in principle μπορείς να το κάνεις. Και ιδίως για πάρα πολλά απλά πράγματα, αυτά που συζητάμε τώρα, είναι αρκετά εύκολο να το κάνεις. Αλλά έχει, ας πούμε, την πλάκα του ότι μπορεί να. Αυτό όμως που πρέπει πάντα να έχουμε υπόψη μας είναι ότι δεν πηγαίνουμε ποτέ τυφλά και βρισκόμαστε και στη διάδραση του μηχάνημα. Έτσι. Δηλαδή, είδατε ότι όταν του έδωσα τα δεδομένα, μου λέει πρέπει πρώτα να δούμε για να τρέξουμε το t-test, πρέπει να δούμε αν αυτά τα δεδομένα που δώσαμε, ας πούμε, έχουν κάποια χαρακτηριστικά κατανομής και διάφορα τέτοια πράγματα. Οπότε, δηλαδή, πρέπει πρώτα να ελέγχουμε και όλα αυτά τα πράγματα και μετά να μπορέσουμε να τρέξουμε κάτι. Πάντως, θεωρώ ότι πλέον το σημαντικό σημείο εδώ πέρα είναι ότι μπορείς να μπεις και σε μια διαδικασία, ας πούμε, μάθηση. Έτσι. Δηλαδή, και αυτή η μάθηση μπορεί να πάει και από τις δύο κατευθύνσεις. Και μάθηση από την πλευρά, ας πούμε, να σου εξηγήσει με απλούς τρόπους τι είναι ένα στατιστικό τεστ. Γιατί τώρα, εντάξει, το ChatGPT έχει δει τόσα πολλά δεδομένα για αυτά τα πράγματα, είναι τόσο κοινά αυτά τα τεστ, που εδώ τώρα είναι λίγο δύσκολο να σου πει λάθος που είναι το τεστ. Υπάρχει, ας πούμε, μια υψηλή εμπιστοσύνη σε αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, μέσα 3 εκατομμύρια δεδομένα που έχει δει, ας πούμε, έχει δει πάρα πολλά τεστ και το τι είναι το τεστ. Είναι λίγο δύσκολο να σου κάνει λάθος σε αυτό το επίπεδο. Έχουμε ερώτηση. Σχόλιο περισσότερο. Έτσι όπως απάντησε το email και βγάζει βουλευτή άνετα. Εντάξει. Μπορούμε να κάνουμε κι άλλα με το ChatGPT τώρα, αλλά θα δημιουργηθούν προβλήματα εδώ πέρα. Η Μαρία τα ξέρει και από το. Εγώ κάτι που πράγματα το έχω. Ναι, παρακαλώ. Εγώ κάτι που θα ήθελα να παρατηρήσω σε σχέση με αυτό που μας δείξατε και είπατε είναι ότι εάν κάποιος γνωρίζει ακριβώς σε τι θέλει να τον βοηθήσει το ChatGPT, μπορεί να είναι ένα πάρα πολύ χρήσιμο και γρήγορο εργαλείο. Αν εγώ, ας πούμε, ξέρω Python και κάπου έχω κολλήσει και θέλω να μου διορθώσει το λάθος μου και να με κάνει να καταλάβω πώς πρέπει να το χειριστώ, ναι, όπως κάνατε και τώρα με το παράδειγμα που μας δείξατε. Αν όμως δεν γνωρίζω και το τροφοδοτήσω με κάποιο τύπου σαφή δεδομένα, θα οδηγηθώ σε ένα λανθασμένο συμπέρασμα από το ίδιο το μηχάνημα που δεν θα κρίνει αυτό που του λέω, εάν αυτό που του παρουσιάζω είναι λογικοφανές. Και πέρα από αυτό, είναι πάρα πολύ σωστό αυτό που λέτε. Το συγκεκριμένο παράδειγμα, να προσθέσω κάτι πριν απαντήσεις, Στέργιο. Κάποιος ο οποίος δεν ξέρει να ελέγξει αν αυτά που του λέει είναι σωστά. Είπες ότι υπάρχει τυφλή εμπιστοσύνη, διότι το t-test κτλ. Αν κάποιος δεν ξέρει καν τι είναι το t-test, δεν μπορεί να το αξιοποιήσει. Δηλαδή, πρέπει να έχει ήδη ένα επίπεδο γνώσεων τέτοιο, που να χρησιμοποιήσει το ChatGPT σαν εργαλείο, που θα τον βοηθήσει ή θα την βοηθήσει στη δουλειά, όχι όμως
αν είναι τελείως αρχάριος, ας το πούμε έτσι. Έτσι. Κοίταξε να δεις, Μαρία, καταρχάς ξεκινάμε από το γεγονός ότι οι πληροφορίες που του έχω δώσει στην αρχή προϋποθέτουν ότι αυτός ο άνθρωπος έχει κάνει κάποια Ναι, δουλειά ήδη. έχει Έτσι. γνώσεις. Έχει γνώσεις. Έχει γνώση. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι γλωσσολόγος, ο οποίος ξέρει ακριβώς τι τεστ έκανε ότι είναι ένα τεστ αποδεκτότητας και φτάνει σε ένα σημείο και λέει δεν ξέρω όμως πώς να τρέξω ένα τεστ στη σημαντικότητα. Δηλαδή, που σημαίνει ότι ξέρει τι είναι η στατιστική σημαντικότητα, απλά δεν γνωρίζει πώς να τρέξει αυτό το πράγμα. Δηλαδή, πώς να τα βάλει κάτω και να το τρέξει. Οπότε και έρχεται το ChatGPT. Το λέω γιατί μου θύμισε πάρα πολύ τις αντιδράσεις που είχαμε πριν από κάποια χρόνια, αλλά ακόμα και τώρα, όταν για παράδειγμα παρουσιάζουμε τα εργαλεία γλωσσικής επεξεργασίας που έχουμε στο Clarin, που είναι πολύ απλά εργαλεία, λιμματοποιητές, που κάνουν συντακτική ανάλυση κτλ. Τα οποία εντυπωσιάζουν το κοινό, ας το πούμε έτσι, το οποίο κοινό είναι γλωσσολόγοι, θεωρητικοί, εκπαιδευτικοί ή οτιδήποτε, και που λένε πάρα πολύ ωραίο πράγμα. Εγώ όμως τι να το κάνω αυτό. Δηλαδή, τους ξεπερνάνε τα εργαλεία, κάπως έτσι. Και νομίζω ότι και με το ChatGPT η αμηχανία μπορεί να είναι και τέτοιου τύπου και εδώ. Ότι το Πάντως ChatGPT νομίζω, Μαρία, μας ξεπερνάει. Ναι, νομίζω ότι έχει σίγουρα δίκιο αυτό, αλλά νομίζω ότι είναι πιο κοντά πλέον. Δηλαδή δεν είναι όπως πάλι το συντακτικό αναλυτή που είχαμε παλαιότερα. Δηλαδή χρειάζεται. Και ως διεπαφή εννοείς. Ναι. Ως διεπαφή. Τώρα θα σας δείξω δεν θα το τρέξω τώρα από την αρχή, θα σας δείξω όλη τη συνομιλία που έκανα πριν 10 λεπτά και θα δείτε πώς έστησα ολόκληρο project NLP. Okay. Έτσι. Ουσιαστικά ζήτησα από το ChatGPT να φτιάξουμε έναν ταξινομητή, έτσι, το οποίο, που βασίζεται στο naive Bayes, σαν τον αλγοριθμό που έδειξα, ο οποίος θα μπορεί, θα του ζητάμε να μας πει δεδομένων δύο προτάσεων, εάν η δεύτερη πρόταση συνεπάγεται από την πρώτη, εάν η δεύτερη πρόταση αντιφάσκει με την πρώτη ή αν δεν υπάρχει καμία από αυτές τις δύο σχέσεις. Έτσι, είναι αυτό που ονομάζουμε κειμενική συνεπαγωγή. Εάν το δούμε. Επειδή δεν έχουμε και πολύ χρόνο, θα σας δείξω όλη τη συνομιλία. Αυτή η συνομιλία έγινε πριν 15-20 λεπτά και θα δείτε και όλο και το troubleshooting που έκανα εγώ, έτσι, γιατί δεν δούλεψε από την αρχή το πράγμα. Έτσι. Και εκεί έρχεται και το ερώτημα ότι κάποιος πρέπει να ξέρει, ας πούμε, γιατί γίνεται εκεί μέσα. Σε κάποιο βαθμό τουλάχιστον. Λοιπόν, για να δούμε. Εδώ είμαστε. Βλέπετε ότι αυτό είναι λίγο μεγαλύτερο, έτσι. Προσέξτε τώρα τι έχω κάνει εδώ πέρα. Εδώ πέρα το έχω. Εδώ τώρα του έχω βάλει, γιατί ένα από τα πολύ σημαντικά πράγματα είναι να ξέρεις τι prompt θα χρησιμοποιήσεις. Δηλαδή, τι θα πεις στο ChatGPT, ούτως ώστε να σου δώσει τις καλύτερες πληροφορίες. Εδώ πέρα το γυρνάω, δηλαδή το πρόβλημα ανάποδα στο κεφάλι του. Και του λέω: Give me the optimal prompt to run naive Bayes algorithm on a dataset called RTCSV. Και λέει τώρα το ChatGPT. Του λέει, για να τρέξεις ένα naive Bayes σε ένα dataset που ονομάζεται έτσι, πρέπει να κάνεις τα εξής. Αυτό το prompt. Και σου δίνει τώρα το prompt. Ποιο θεωρεί αυτό ότι είναι οι καλύτερες οδηγίες για τον εαυτό του, με βάση αυτό που ξέρει, για να σου δώσει αυτό το πράγμα. Οπότε τι κάνω, παίρνω αυτό το prompt, το κάνω copy-paste και το δίνω. Έτσι. Όπως είναι. Αυτοπρομπτάρεται δηλαδή. Ακριβώς. Δοκιμάστε, είναι πάρα πολύ καλά αυτό. Πάρα πολύ καλά αυτό. Λοιπόν, και μισό λεπτό, κάτι να δούμε που ξεκινάει αυτό. Ωραία. Given the detailed prompt you've provided, let's create a Python script to implement this step. The script will assume that the RTE-CSV file is structured as described, with text and label columns. It will perform data preparation, feature extraction using TF-IDF vectorization, train a multi-naive based model and evaluate its performance. Τώρα, εδώ, εάν ξέρεις 5 πράγματα, που έχεις ήδη χαθεί, έτσι. Και σου δίνει αυτό το κώδικα εδώ πέρα. Για να δούμε τι κάνει αυτός ο κώδικας τώρα. Αυτός εδώ είναι. Λοιπόν, μισό λεπτό.
Θα κάνουμε insert σε labo για να το κάνουμε copy-paste. Συγγνώμη. Μισό. Αυτό είναι μέσα. Για να δούμε. Τι έχουμε? Error. Τι error έχουμε? Καταρχάς δεν υπάρχει τέτοιο αρχείο. RTE-CSV. Λαθασμένο νομίζω ότι υπάρχει τέτοιο αρχείο. Έτσι. Αυτό είναι το πρώτο πράγμα που πρέπει να καταλάβεις εδώ πέρα. Οκ, για να δούμε τι λέω. Εδώ τώρα καταλαβαίνω τι έχω κάνει και του λέει γιατί ουσιαστικά τα dataset που έχω δεν είναι RTE-CSV. Έχω 3 dataset. Έχω ένα train, ένα dataset εκπαίδευσης, ένα development και ένα test. Ωραία. Και του λέω τώρα χρησιμοποιήσει αυτό. Χρησιμοποιήσει αυτά τα εργαλεία. Οπότε εδώ λέει given the requirement to process data split across 3 files, an effective script would involve loading these files, pre-processing the text, feature extraction to TF κτλ. Και σου δίνει αυτό το καινούριο κώδικα που είναι αυτός ο κώδικας παρακάτω. Και να δούμε τι θα κάνει εδώ πέρα. Όχι, αυτό εδώ πέρα νομίζω τώρα το έτρεξε μισό. Για να δούμε τι θα κάνει. Λοιπόν, εδώ πέρα το έχουμε τρέξει, αλλά να δούμε πώς φτάσαμε εδώ. Ωραία. Εδώ τώρα μου έχει βγάλει ένα λάθος όταν έτρεξε αυτό το κώδικα που ήταν key error text. Αυτό, εντάξει, ήξερα ποιο είναι το πρόβλημα, αλλά είπα να το δώσω. Τι σημαίνει αυτό? Ότι υπάρχει μια επισημείωση text κάπου, την οποία δεν την αναγνωρίζει με βάση το dataset που του δώσαμε. Και σου λέει εδώ, the key error text suggests that the key text does not exist in your data frame columns, which likely means the column names in your files might be different from what's expected in the script. Με λίγα λόγια, του είχαμε πει να κοιτάξει σε μια συγκεκριμένη επισημείωση που ονομάζεται text και αυτή η επισημείωση δεν βρίσκεται στα αρχεία. Και σου λέει, let's create a small script snippet to load the first line from one of your JSON files. Για να δούμε τι έχουν αυτά τα data. Τέλος πάντων, το επόμενο στάδιο είναι να του πω το εξής. Μισό, περίμενα. Του λέω, πάρε τις πρώτες γραμμές από το dataset. Του λέω, an example from the dataset. Και του παίρνω τις πρώτες σειρές από το dataset. Μου λέει, based on the example from the dataset, it seems that the keys we should use are premise, hypothesis and label. Δηλαδή δεν έπρεπε να χρησιμοποιήσουμε το text. Έχουμε premise, η μία πρόταση, hypothesis, και το label. Οπότε λέει, let's adjust the initial script to correctly reference these keys instead of text and label. Του δίνει αυτό το κώδικα. Αλλαγμένος κώδικα. Ωραία. Τώρα μου βγάζει key error label. The value, σου λέει πάλι δεν έχω βρει το label. Εδώ πέρα τώρα τι έχει γίνει? Έχει γίνει το εξής. Ότι το label είναι η επισημείωση που σου λέει αν κάτι είναι στην επαγωγή ή όχι. Τώρα, αυτά δεν έχουν όλα τα data σε αυτή την επισημείωση. Έτσι. Το test, το dataset που χρησιμοποιείται για την εκπαίδευση έχει αυτή την επισημείωση. Έτσι, γιατί πρέπει να δείξουμε στο μοντέλο μια σειρά από παραδείγματα μαζί με την επισημείωσή τους. Έτσι. Τα άλλα dataset τώρα που χρησιμοποιούνται για το τεστάρισμα δεν έχουν αυτή την επισημείωση, γιατί αυτό είναι που ζητάμε από το μοντέλο να κάνει. Έτσι. Οπότε δημιουργείται πρόβλημα. Εδώ πέρα. Και τι του λέω εδώ πέρα? Του λέω το dev and train do not have labels. Συγγνώμη, του λέω λάθος. Test and dev do not have labels. Και λέει τώρα, if the dev and test data do not contain labels and you want to output predictions along with their corresponding example, you'll adjust the script accordingly. After making predictions, you can combine them with the original text from the previous hypothesis column. Given that you want to print the first 5 predictions for the dev and test sets along with their examples, here's how you could modify the relevant part of the script. Και τελειώνουμε με το... Ναι, ουσιαστικά με αυτό. Φτάνουμε δηλαδή σε αυτό το κώδικα, το οποίο αν τρέξουμε το αποτέλεσμα είναι το εξής. Μας δίνει ας πούμε τα πρώτα 5 predictions στο development set και στο test set
και μας δίνει και τα παραδείγματα. Μας λέει, έχουμε το premise, Dana Reeve, the widow of the actor Christopher Reeve, has died of lung cancer at age 44, according to the Christopher Reeve Foundation. Christopher Reeve had an accident. Εδώ μας έχει δώσει predictive label entailment, το οποίο είναι λάθος. Δεν έχει σημασία, αυτό είναι το predictive label. Έτσι. Δηλαδή, του ζητήσαμε να τσεκάρει αν αυτή η πρόταση συνεπάγεται από αυτή. Η δεύτερη πρόταση, yet we now are discovering that antibiotics are losing their effectiveness against illness. Disease-causing bacteria are mutating faster than we can come up with new antibiotics to fight the new variation. Bacteria is winning the war against antibiotics. Not entailment. Εδώ πέρα αυτό μάλλον είναι entailment. Τέλος πάντων, ο naive Bayes γενικότερα εδώ πέρα δεν τα πάει πολύ καλά, ούτως ή άλλως, γιατί είναι λίγο πολύπλοκο πρόβλημα για τον naive Bayes. Δηλαδή, αν θυμάμαι τις μετρικές που είχα, ήταν γύρω στο 51%. Το οποίο σημαίνει ότι είναι στο επίπεδο του chance, έτσι. Εάν σκεφτείτε ότι εδώ έχουμε μάλλον έχουμε δύο κατηγορίες, έχουμε entailment και non-entailment. Το baseline, δηλαδή, εάν βάλουμε ένα μοντέλο που απλά διαλέγει την τύχη, είναι 50%, έτσι. Ένα στα δύο. Οπότε αν ένα μοντέλο δίνει 51% accuracy, 52% δεν είναι και πάρα πολύ καλό. Τώρα δεν έχω πολύ χρόνο, θα μπορούσαμε να του δώσουμε features εδώ πέρα, θα μπορούσαμε να του πούμε να κοιτάξει το word overlap μεταξύ των δύο προτάσεων και μόλις του πεις να κοιτάξει το πόσες λέξεις είναι κοινές στις δύο προτάσεις, ανεβαίνει το σκορ, ανεβαίνει γύρω στο 59%. Παρ' όλα αυτά, αυτό που ήθελα να σας δείξω και έχοντας κάποιες γλώσσες Python, βλέπετε ότι μπορείς να κάνεις και ένα πράγμα το οποίο ακόμα και expert να ήσουν κάποτε, παίρνει κάποιο χρόνο, έτσι, να το στήσεις από την αρχή. Δηλαδή, το πώς αυτό το πράγμα τώρα έγινε σε 10 λεπτά. Έτσι, μια διάδραση 10 λεπτών. Από το πώς θα ετοιμάσεις το dataset, με ποιον τρόπο θα το επεξεργαστείς, ποια πακέτα χρειάζονται ακριβώς στην Python. Όλα αυτά. Έτσι. Εννοείται ότι χρειάζονται κάποιες γνώσεις για να μπορείς να ερμηνεύσεις και τα λάθη, ούτως ώστε να καθοδηγήσεις μετά με βάση αυτά τα λάθη που συνέβησαν το ChatGPT για να φτάσει παραπέρα. Ωραία, νομίζω κάπου εδώ μπορούμε να σταματήσουμε. Αυτά τα τρία ήθελα να δείξω που έχουν και κλιμακόμενη πολυπλοκότητα, ας το πούμε. Και έχουμε 5 λεπτά ακόμα, νομίζω, αν θέλει κάποιος να ρωτήσει άλλα πράγματα. Υπάρχει κάποια ερώτηση? Δεν βλέπω κάτι στο chat να έχει γραφτεί. Αν υπάρχει κάποια που θέλει να ρωτήσει κάτι. Νομίζω ήταν καταιγιστικές οι πληροφορίες που λάβαμε και δεν τις έχουμε αφομοιώσει όλες. Όντως. Ναι. Αλλά τώρα εντάξει, αυτό το τελευταίο ιδίως, εντάξει, φαντάζομαι. Ναι, αυτό το τελευταίο φαντάζομαι θα έπρεπε, χρειάζονται και κάποιες έξτρα γνώσεις. Πάντως μπορείς να στήσεις από το μηδέν μεγάλα και πολύ project πλέον. Υπήρχε κάποιος λόγος που το τελευταίο παράδειγμα ήταν στα αγγλικά και όχι στα ελληνικά? Όχι, κανένας. Κανένας. Απλά κάποιες φορές, ιδίως όταν δεν είναι... ξεκινάω πολλές φορές στα αγγλικά. Το κάνω αυτό, είναι και συνήθεια ερευνητική. Γιατί συνήθως η διάδραση που έχουμε ερευνητικά με συναδέλφους είναι στα αγγλικά, ας πούμε, ή τα paper που γράφουμε. Οπότε ήταν τελείως ασυναίσθητο. Νομίζω ότι δεν θα είχαμε πολύ διαφορετικά αποτελέσματα αν το κάναμε στα ελληνικά. Θα έπρεπε προφανώς κάποιους όρους να τους μεταφράσουμε σωστά ή να τους δώσουμε το αγγλικό, αλλά νομίζω δεν θα υπήρχε πρόβλημα. Πάντως δεν ήταν συνήθιτη απόφαση. Αυτό θέλω να πω. Θα μπορούσε κάποιος όμως να χρησιμοποιήσει το ChatGPT για να στήσει εκ του μηδενός ένα πείραμα ανάλυσης του λόγου. Η απάντηση είναι εξαρτάται. Υπάρχει dataset ανάλυση του λόγου. Υπάρχει δηλαδή ένα σώμα κειμένων επισημειωμένο με τέτοιο τρόπο, ούτως ώστε να περιέχει πληροφορίες για την ανάλυση του λόγου. Γιατί από το πουθενά δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Εδώ ζητήσαμε
Η Βαλεντίνη Καλφαδοπούλου που έκανα την ερώτηση. Ναι, εντάξει, Παρακαλώ. αυτό θα υπήρχε από πριν. Δεν, ήταν εκ του άνευ, δεν θα γινόταν αστιθία άμα δεν υπήρχε τέλος πάντων και τα δεδομένα. Δηλαδή, τι επισημείωση θα έχει αυτό? Επισημείωση σε επίπεδο, σε επίπεδο sentiment analysis. Polarity. Polarity. Okay. Οκ, ναι, βεβαίως. Νομίζω εάν υπάρχει ένα τέτοιο dataset, νομίζω μπορεί να χτιστεί από το μηδέν αυτό το πείραμα και με διάφορα μοντέλα. Έτσι, τώρα σας έδειξα ένα στήσιμο το οποίο είναι ίσως από τους πιο αδύναμους αλγόριθμους μηχανικής μάθησης. Δεν κάνει και πολλά πράγματα, αλλά μπορείς να δοκιμάσεις διάφορα. Αν υπάρχει το dataset, ναι. Υπάρχει το dataset, ναι. Και αυτό που λέτε, δηλαδή, ότι κάνει sentiment analysis, έτσι. Να τσεκάρει δηλαδή το polarity. Τώρα το τι αποτελέσματα θα πάρει εξαρτάται και από το μοντέλο που θα χρησιμοποιήσει, από το πόσο καλό είναι το dataset, από διάφορα πράγματα. Αλλά δεν βλέπω κάποιο περιορισμό στο συγκεκριμένο να εκτελέσει κάτι τέτοιο. Θα μπορούσε όμως να χρησιμοποιηθεί και παρομοίως για λειτουργίες όπως τώρα έχει το Sketch Engine. Να βγάλεις δηλαδή ορολογία από ένα κείμενο, keywords, το λεξιλόγιο frequencies. Καλά, τώρα για τέτοια πράγματα, frequencies και όλα αυτά θα είναι πολύ εύκολα. Okay. Ναι, δηλαδή μπορεί να τα φτιάξει από πριν, οπότε να φτιάξεις μια βάση για αυτό που, αν ψάχνεις για λεξιλόγιο για κάτι τέτοιο, να δημιουργηθεί το ίδιο το dataset από το ChatGPT και μετά να το χρησιμοποιήσεις αυτό για να μπορέσει να συνεχίσει να φτιάξει ένα πείραμα. Βέβαια, και αυτό μπορείς να κάνεις. Και να χρησιμοποιήσεις το ίδιο το ChatGPT για να κάνεις augment ένα dataset ή να δημιουργήσεις κάτι από το μηδέν. Υπάρχει και αυτή η δυνατότητα. Ένας, ας πούμε, τρόπος είναι να του δώσεις ένα υπάρχον dataset, να καταλάβει τη δομή του, ας πούμε, για να του δώσουμε καινούργια παραδείγματα. Για να Ναι, synthetic data, για να εμπλουτίσει το dataset με καινούργια παραδείγματα. Και φυσικά πάντα, όπως είπαμε, χρειάζεται ένας έλεγχος. Καλό θα είναι να υπάρχει ένα validation των παραδειγμάτων που έχει βγάλει το ChatGPT. Όπως υπάρχει πάντα validation και των παραδειγμάτων που βάζουμε στα dataset που φτιάχνουμε. Αλλά ναι, μπορούν να γίνουν όλα αυτά. Δεν θεωρείτε δηλαδή κάτι τέτοιο, αυτό με τα synthetic data, ότι θα είναι περισσότερο ως noise μέσα σε ό,τι θα φτιαχτεί στο dataset που θα φτιαχτεί μετά? Αυτό σας είπα, ότι χρειάζεται validation. Δηλαδή πρέπει να έχεις κάποιους experts οι οποίοι θα πάρουν ένα μικρό sample των παραδειγμάτων που σου έβγαλε το ChatGPT του τύπου 10-20% και θα σου ουσιαστικά θα κρίνει αν αυτά τα δεδομένα είναι καλά ή όχι με βάση κάποιες από τις παραμέτρους που έχετε δώσει για το τι είναι καλά δεδομένα. Ότι μπορεί να βγάλει noise, μπορεί να βγάλει, εννοείται μπορεί να βγάλει, προφανώς. Και εξαρτάται επίσης και το πόσο είναι αυτό το noise. Έτσι. Ένα μικρό μέρος το dataset να έχει noise, όταν λέμε noise μάλλον, ας το πούμε κακά δεδομένα, δεν είναι και πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Έτσι. Δηλαδή ξέρουμε ότι αυτά τα μοντέλα δουλεύουν με κάποιο είδους noise. Το θέμα είναι να μην είναι όλο το dataset τέτοιο. Έτσι. Αλλά όπως σας είπα, δηλαδή, εγώ μπορώ να απαντήσω επί της αρχής. Τώρα, δηλαδή, δεν μπορώ να σας πω ότι θα το δοκιμάσετε και όντως θα γίνει. Θα έχετε ικανοποιητικά αποτελέσματα. Επί της αρχής ήταν και η ερώτηση, έτσι. Όχι, το λέω, γιατί κάποια φορά δεν ξέρεις. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Disclaimer. Ναι, πάντα. Δεν ξέρω αν υπάρχει άλλη ερώτηση ή σχόλιο ή κάτι από το ακροατήριο. Οκ. Δεν βλέπω να υπάρχει κάτι, ούτως ή άλλως είναι και η ώρα που πρέπει να κλείσουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους σας που το συγγνώμη. Όχι, είναι χειροκρότημα. Ωραία, ναι, πράγματι χειροκρότημα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Στέργιο Χατζικυριακίδη για την πολύ ενδιαφέρουσα εισήγηση που μας έκανε για το ChatGPT. Και πυροτεχνήματα βλέπω και κομφετί, βλέπω τσικνοπέμπτη σήμερα, χαμός. Ευχαριστούμε όλους εσάς που μείνατε. Θα με χειροκροτήσω κι εγώ, ορίστε.
που μείνατε μέχρι αυτή την ώρα, τσικνοπέμπτη μέρα, και παρακολουθήσατε αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα εισήγηση. Και θα, πώς το λένε, stay tuned, που λέμε και στο χωριό μου, για επόμενα σεμινάρια που θα διοργανώσουμε από το Clarion. Σας ευχαριστούμε όλους πολύ. Καλό σας απόγευμα. Γεια σας. Γεια σας. Λοιπόν, Γεια να είστε σας. καλά. Σας Σέργιο, χαιρετώ. ευχαριστούμε και πάλι πολύ. Εγώ ευχαριστώ, να είστε καλά.